Πρωινές ασλαμολογίες. Η εκπομπή που κλωτσάει την τσίμπλα από το μάτι και κυρίως από το μυαλό. Και όποιος αντέξει. Καθημερινά από τις 8 μέχρι τις 10 το πρωί με τον Μάριο Ασλαμά και την Παναγιώτα Βλαχοπούλου. Παιδιά, σήμερα, σοβαρά, πρώτη φορά ξεκινάω έτσι, μπορεί να θεωρηθεί και σεξουαλική παρενόχληση αυτό. Κούκλα Παναγιώτα Βλαχοπούλου. Σήμερα, η πρώτη μέρα. Κάνουμε εκπομπές εδώ και πόσες... Το έχεις ξαναπεί όμως. Ναι, σήμερα Ναι. το είπα, ναι, σήμερα, ναι, το έχω πει. Ξαναείπες. Ωραία, ακούτε σε επανάληψη την εκπομπή της πρώτης εβδομάδας νομίζω. Της έκτης, ναι, εκεί Ναι. έλεγα καλά για να πάρεις κουράγιο. Εντάξει, να πάρεις θάρρος, Okay. λέγαμε ψέματα. Καλημέρα αδέρφια. Πόσο υπέροχη μέρα ξημέρωσε. Νομίζω συμφωνεί μαζί μου Παναγιώτα. Μου θύμισε άνοιξη εμένα. Ναι, εντελώς Ένιωσα έτσι ανοιξιάτικη διάθεση. Είναι οι γνωστές αλκιονίδες μέρες του Φλεβάρι. Τόσο απλά και φυσικά. Τι πιο υπέροχο, τι πιο ωραίο από το να κάνει συντροφιά με το Yellow. Το λέει η λέξη Yellow Radio 101,7. Έτσι, μην μπερδεύεστε. Το 101,7 είναι μεγάκυκλη στα FMs. Ούτε γιάρδες, ούτε μίλια, ούτε ποδάρια να πούμε. Εντάξει, ούτε ίντσες. Είναι το 101,7 είναι. Τι είπα? Μεγάκυκλη στα FMs. Πω νεανικό Αλσχάιμερ, εσύ θα μου το θυμίσεις. Συμβαίνει. Εντάξει. Και φυσικά ακούτε την εκπομπή Πρωινές Ασλαμολογίες. Ξεκινάω με μένα την παρουσίαση σήμερα. Δεν πειράζει, την κάνω και αργότερα. Είμαι ο Μάριος Ασλαμής για τους φίλους Ασλαμά. Έτσι, απλή λιτή παρουσίαση. Και είναι η Παναγιώτα Βλαχοπούλου, η οποία σήμερα φοράει Δεν φοράω χούντι σήμερα. ένα απλό λιτό σκούρο γκρι μελανζέ με κλασική λαιμόκοψη, μπλουζάκι, πουλοβεράκι. Πολύ ωραίο. Πουλοβεράκι. Το συνδυάζει με ένα λιτό χρυσαφί περιδέρεο στον μακρύ και λεπτό λαιμό της. Νομίζω ότι έχει πορωθεί, έχει αρεθιστεί ο κόσμος, ο ανδρικός πληθυσμός, οπότε κάποτε πέρα το σταματάω με Παναγιώτα Βλαχοπούλου. Γιατί πολύ απλά περιμένει και η ergopavlatel.gr, η οποία μπορεί να μην έχει μακρύ λαιμό, μπορεί να μην φοράει χρυσό περιδέρεο, η ergopavlatel.gr, αλλά έχει ό,τι τραβάει η ψυχούλα σου σε ηλεκτρολογικό και ηλεκτρονικό εξοπλισμό. Και σε περιμένει πού? Σε περιμένει τηλεφωνικά στο 23 14 17 13 00. Καμιά 30 γραμμές εκεί πέρα. Καλής. Ακούς μια φωνή να λέει Ergotel, παρακαλώ λέγεται, και θα της πεις ό,τι τραβάει, θα ρωτήσω τραβάει η ψυχούλα σου. Αυτή είναι η ergopavlatel.gr.
Κοντά μας όμως είναι και ο σούπερ χορηγός μας Καρυπίδης Lion Bags, ο οποίος χθες έκανε μια τρελή σκασιά στη Μαρμίτα, εκεί που κάναμε με τον Βασίλη. Βλέπουμε μια συνδρομή, ένα περίεργο nickname, κάπως περίεργο. Λέμε ευχαριστούμε φίλε και τέτοια και τσαπ. Καρυπίδης, λέει Μάρια, είμαι ο Σύφης ο Καρυπίδης. Ο Χατζηνάκος τρελάθηκε, λέει πρόεδρε, τι είναι αυτά, λέει πώς μη σε βάζουν χέρι, τι θα κάνω, λέω ρε άλλος είναι. Άλλος, τα μπέρδεψε λίγο, Ναι. Ο Σύφης. Λέω είναι ο μελλοντικός πρόεδρος ο Σύφης ο Καρυπίδης. Λέω όταν φύγει αυτός θα είναι μετά πάλι η διάδοση κατάσταση. Σύφης Καρυπίδης, Lion Bags, γιατί πάρα πολύ απλά στέλνεις τα καλούδια σου με ασφάλεια, με σούπερ ασφάλεια, με αισθητική και πολυτέλεια, έχοντας τα μέσα σε σακούλες τύπου courier, τυπωμένη πλαστική χάρτινη σακούλα και έτσι διακινείς τα προϊόντα σου. Καρυπίδης Lion Bags 23210, δεν άκουσες λάθος, είναι Σάρας η βάση στο Βιπέ Σερών σε πραγματικά σύγχρονες υπέροχες εγκαταστάσεις. 23210 78111, πανεύκολο. Αλλιώς www.lionbags.gr. Η συσκευασία σου είναι η εικόνα σου και επειδή στις σακούλες και το περιτύλιγμα μετράει, κάνε τη σωστή επιλογή. Καρυπίδης Lion Bags. Μεγάλη γκάμα επιλογών τυπωμένης πλαστικής και χάρτινης σακούλας. Διαφημιστείτε με το λογότυπό σας σε οποιονδήποτε τύπο σακούλας και σε οποιοδήποτε χρώμα. Διακινήστε τα προϊόντα σας με ασφάλεια και πολυτέλεια. Με σακούλες τύπου courier. Ο πλέον ασφαλής τρόπος διακίνησης προϊόντων μέσω ταχυμεταφορών. Με ταινία ασφαλείας μονή ή διπλή. Τυπωμένη με το λογότυπό σας ή ατύπωτη. Καρυπίδης Lion Bags. Βιπέ Σερών. Τηλέφωνο 23 210 78 111. Δείτε όλες τις επιλογές στο www.lionbags.gr. Καρυπίδης Lion Bags. Αναβαθμίζουν ό,τι περιέχουν. Λοιπόν, η Παναγιώτα πριν πατήσει το start στο δεξί πικάπι του Yellow Radio 101,7 οφείλει να δώσει τρόπους επικοινωνίας. Το οφείλει, πριν το κάνει αυτό, εγώ θα πω ένα τεράστιο ευχαριστώ στον Κωνσταντίνο για τα μαγικά που κάνει, για τον γκρουπ Ασλαμολάγνη και για την πρωινή του τραμπούκικη παρουσία σε γνωστό φούρνο της Δυτικής Θεσσαλονίκης, όπου θεωρείται το άντρο, θεωρείται η γιάφκα αντιασλαμολαγνοϊκών. Κωνσταντίνε, χίλια μπράβο παλικάρι μου. Sorry που δίνω μπράβο σε μια τραμπούκικη επίθεση, αλλά πραγματικά εδώ αξίζει. Έχει και σχόλιο. Ο Κωνσταντίνος ο ίδιος. Ναι, ο ίδιος. Οι οπαδοί του Ασλαμά και οι αντί από πέτρινο αντιφούρνο. Καλημέρα. Πέτρινο αντιφούρνο. Κωνσταντίνε, δεν υπάρχεις. Καλημέρα και στον πέτρινο φούρνο, ρε. Πέφτει μεροκάματο και τα παιδιά βγάζουν. Ο Δημήτρης κάνει αγώνα και προσφέρει υπέροχα καλούδια σε πάρα πολύ χαμηλές τιμές για να φάει ο Κοσμάκης. Εκεί στην ευρύτερη περιοχή. Παναγιώτα. Γέμισε στο μικρό, εδώ κλάματα, δάκρυα και υδρότα. Λοιπόν, γράφετε το σχόλιο σας για δικά σας μηνύματα κάτω από το post της εκπομπής στην ομάδα του Yellow Radio 101 και 7. Και στην σελίδα μας πρωινές ασλαμολογίες, στις δύο υπέροχες φωτογραφίες που έχουμε βάλει. Σχολιάστε μας και μας, πείτε τι όμορφοι που είμαστε, αυτίστε μας, να μας ματιάσετε και άλλα τέτοια. Όχι, για με αυτοφτύνομαι, έκανα αν δεις έτσι. Καλά κάνεις, γιατί φαντάζεσαι να ματιάσεις τον εαυτό σου. Ναι. Ποιος θα ξεματιάσει, μας βάζεις φωτογραφίες, μου λέει η Μαριούλη, κάτσε εσύ, λέω να σταθώ εδώ. Όχι, κάτσε, λέω καλά να βγάλεις μία εδώ όρθια. Όχι, κάτσε, λέει, κάτσε να σε βγάλω για να φαίνομαι. Εγώ δεν βγαίνω μαζί σου, γιατί φαίνομαι κοντή. Είμαι κοντή, αλλά φαίνομαι περισσότερο. Τι βλάγια, θα ακούνε τώρα γυναίκες, θα λένε το παλικάρι θα είναι κοντά στο 1,90, 92 το λιγότερο. Εντάξει, αλλά μας βάζει καθιστούς για να φαίνεται η μπάκα που κάναμε. Τι να κάνουμε, τελευταίους 3 μήνες είχαμε κάτι καταθλίψεις. Το ρίξαμε στα γλυκά να πούμε, γιατί μας έχουν φλωμώσει στο ψέμα να πούμε. Λοιπόν, όλος παραδόξως έχουμε ξεπαρθένιασμα από την χώρα των 1000 λιμνών. Από το Σουόμι είναι ο Γεώργιος που λέει «Καλημέρα Μάρια και Παναγιώτα, από τη χώρα των Βάλτων». 1000 λιμνών δεν είναι και Βάλτων, ναι εννοείται Σουόμι. Σήμερα θα σας ταξιδέψω μέχρι το Βαλκιακόσκι. Πες το μια φορά κι εσύ. Βαλκιακόσκι. Άλλη μια φορά. Βαλκιακόσκι. Όχι βάλε στο κιόσκι ρε. Βαλκιακόσκι. Τι βάλε στο κιόσκι. Τι χαζάρε. Να ήμασταν σε ένα κιόσκι τώρα. Σε ένα βουνό. Το μυαλό στο έχεις εκεί.
Ενώ είναι βαλκαιακός και βάλε, λέει, στο κιόσκι. Ό,τι να είναι. Και το Μουσείο Φινλανδικού Ποδοσφαίρου, έλα ρε εσύ. Στις φωτογραφίες βλέπουμε το σημαντικότερο έκθεμα του μουσείου, την κούκλα του Γιάρη Λίτμανεν, η οποία μάλλον έχει αγοραστεί σε τιμή κάτω του κόστους από κατάστημα με ρούχα που χρεοκόπησε. Τα έχει ξεφτυλίσει όλα. Ναι. Για το φινλανδικό. Και είναι απαράδεκτο, είναι με φανέλα του Άγιαξε, είναι η Ambro. Κλασική με ABN AMRO. Είναι εταιρεία Ambro. Δεν είναι Umbro, είναι Ambro, αλλά τη λένε εντάξει και Umbro, γουστάρω. Και με τη διαφήμιση κάθετα στην αριστερή μεριά προς τα κάτω τα γράμματα ABN AMRO. Γιώτα, κλείσε το χαλί μας και ετοίμαστε να μπει εισαγωγή η κομματάρα. Μπαίνουμε λίγο αργά, αλλά το κομματάρι είναι κομματάρα, πραγματικό έπος, το οποίο το ζήτησε εψέ. Αν δεν κάνουμε λάθος, κάποιος φίλος ακροατής. Έλα πάρε να έχεις. Μπαίνει σε λίγο, παιδιά, μη μασάτε, έχει εισαγωγή μεγάλη. Είναι έτσι λίγο ήσυχο. Είναι κοιμήσικο. Προχωράς τα πρώτα 20 δεύτερα, λέω, αν μπορείς. Εδώ είναι η μαγιά. Στο βινίλιο. Έτσι. Παιδιά, πείτε μου λίγο αναμνήσεις από το κομμάτι αυτό. Αναμνήσεις και επίσης σε φάση σχόλια, κριτικές. Νομίζω ότι οι περισσότεροι από εσάς πρέπει να έχετε αναμνήσεις από το κομμάτι αυτό. Μπορώ να πω κι εγώ μετά. Και οι περισσότεροι δυσάρεστες. Να ακουστεί λίγο η φωνή του Φιλ και μετά πες. Α, μπορώ, εντάξει. Να μην γίνεις ρεζίλη. Τώρα ακουστικά. Τώρα ακουστικά. Τόση ώρα μιλάω. Ό,τι θέλω κάνω. Δεν ξέρεις τα λόγια ή φοβάσαι ότι θα εξευτελιστείς τραγουδώντας πάνω στον Φιλ? Ξεφτιλίζομαι έτσι κι αλλιώς. Δεν έχω τέτοιους φόβους. Το έχεις δει αυτό. Ναι, εντάξει. Διαβάζω το μήνυμα του Πάνου και μετά μου λες την ανάμνησή σου από το κομμάτι αυτό. Να δω. Είμαι περίεργος και εγώ και ο κόσμος τι ανάμνηση μπορεί να έχεις από το κομμάτι αυτό εσύ. Ναι, οκ. Με αυτό το κομμάτι εσύ. Θα πω. Θα το ακούσουμε. Για πάμε στον Πάνο. Μου κάνει πολύ εντύπωση. Τι μπορεί να έχει ανάμνηση Βλαχοπούλου από αυτό το κομμάτι. Εντάξει, να ακούσουμε. Μην είναι καμιά χαζό. Γιατί να μην έχω ανάμνηση καταρχήν από αυτό το τραγούδι? Ναι, ξέρω ότι μου κάνει λίγο. Και στο Phil Collins θα το πω, θα πει την Βλαχοπούλου στην από τα Γρεβενά. Καλημέρα και καλή εκπομπή. Πεντακάθαρος ο ουρανός στους 2 βαθμούς στη θερμοκρασία. Είναι ο Πάνος με τα Γρεβενά, Ναι. Εσύ μας παρουσιάζεις ότι εκεί πέρα η υγρασία, μούχλα, ομίχλη, δεν βλέπουμε τίποτα. Είπα ότι έχω υγρασία εγώ, εκεί που μένω. Είναι μια υγρασία πάνω από το σπίτι σου. Πάνω από το σπίτι μου έχει κάτσει. Έχει κάτι εκεί. Έχει υγρασία, ανάλογα που μένεις. Οκ, ωραία. Δεν είπα ότι δεν έχει καθαρό ουρανό. Ωραία, ωραία. Λοιπόν, πάμε. Την ιστορία μου. Ναι. Εμένα αυτό το τραγούδι μου θυμίζει βόλτες με το αυτοκίνητο με τον μπαμπά μου που με έπαιρνε για να με κοιμίζει. Τι λες, ρε, για βράδυ, για μεσημέρι, γιατί. Για βράδυ, για πρωί. Πρωί κοιμόμουν, δεν κοιμόμουν βράδυ. Και το έχω έτσι σαν ανάμνηση. Φαντάζομαι ότι έπαιζε πολλά τραγούδια. Ναι. Αλλά το έχω και αυτό πάρα πολύ στο μυαλό μου, ότι με παίρνει να με κοιμήσει στο αυτοκίνητο. Γιατί έτσι κοιμόμουν εγώ, μόνο με τον παπά μου και το αυτοκίνητο. Ωραία. Να ακούσει λίγο κόσμο στο κομμάτι. Λοιπόν, αν μας ακούει ο φίλο Collins, ας επικοινωνήσει τηλεφωνικά ή μέσω εδώ πέρα του γκρουπακίου μας στο Facebook με Yellow Radio και με πρωινές νομολογίες για να πει και αυτό στη γνώμη του. Πώς νιώθει που ένας πατέρας στα Γρεβενά, Ηρακλειδαίας, κοίμιζε την κόρη του, χωρίς να γνωρίζει ότι αργότερα μετά από χρόνια θα του βγει Άρης, με το κομμάτι αυτό. Το In the Air Tonight, το οποίο μας το θύμισε ακροατής και μας το ζήτησε. Ναι. Και πώς σας φάνηκε αυτή η ιστορία που είπε η Παναγιώτα Βλαχοπούλου, ότι την έπαιρνε ο μπαμπάς, δηλαδή ο μπαμπάς της έκαιγε περίπου 15 ευρώ βενζίνη, εγώ αυτό κατάλαβα. Δραχμές είχαμε τότε. Δραχμές, τέλος πάντων, έκαιγε κανένα 2.000 δραχμές βενζίνη για να κοιμήσει την κόρη του, ο άνθρωπος, δηλαδή τους ξέσκησε από μωρό, με το κομμάτι αυτό. Με Phil Collins,
In the Air Tonight. Ναι, και άλλα κομμάτια, αλλά αυτό έτσι μου είναι πιο εκεί. Α, κι άλλα. Ωραία, πες μου άλλο ένα. Μπίσκαγια. Πώς? Μπίσκαγια, το ξέρεις. Μπίσκαγια ποιο είναι? Μπίσκαγια. Του Μπίσκαν, του παλιού του Κροάτη, του Παναθηναϊκού. Ποιο είναι το Μπίσκαγια? Εντάξει, το βάλουμε. Να το βάλεις. Οκ. Σωτήρης. Καλημέρα σας, Μάντα Μενσέρ. Το κομμάτι δεν ακούστηκε μεταξύ. Καλημέρα σας, Μάντα Μενσέρ. Από το Kill Kiss με τα ονειροδός γαλήνια βουνά, που είναι ένα αρχιτεκτονικό σύμπλεγμα που σε καταπλήσει μόλις θα αντικρίσεις. Κόκκινη κάρτα στη χθεσινή μαρμίτα για την ίση αντιμετώπιση των δολοφόνων με τους βιαστές νέων ψυχών παιδεραστών. Γιατί αν γλιτώσει το παιδί, υπάρχει ελπίδα. Στέλνεις τεράστιο στίχο. Γιατί αν γλιτώσει το παιδί, υπάρχει ελπίδα. Σωτήρη, να είσαι καλά. Το ξέρεις πάρα πολύ καλά ότι με αυτόν, ειδικά με αυτόν, σε άπειρα θέματα διαχωρίζω τη θέση μου και φαίνεται κιόλας. Έτσι. Απλά απ' την άλλη υπάρχει και η Λέλαπα Αλέξης. Αθανάσιος, Ζεσουή Φωτιάδης και thumbs up. Αθανάσιε σκύλε, να είσαι καλά. Ο Δημήτρης νομίζω ότι πρώτη φορά στέλνει μήνυμα στην εκπομπή μας. Έτσι θυμάμαι τουλάχιστον. Καλημέρα Μάρη και Παναγιώτα, καλή εκπομπή. Δημήτρη, να είσαι καλά. Έχεις καμία σχέση με τον πρώην παικταρά και προπονητή στη συνέχεια μπάσκετ που ήταν στο Παναθηναϊκό? Λέω μήπως. Το βρήκες το κομμάτι? Το Μπίσκαγια που σου είπα. Νόμιζα ψάχνεις αυτό, sorry. Όχι, δεν είπα. Νόμιζα ψάχνεις αυτό, συγγνώμη. Συγγνώμη. Οκ, ωραία. Το βρήκα. Το βρήκες? Δεν είναι κάτι, ναι. Ναι, για να ακουστεί για λίγο, για να ακούσουμε τα άλλα κομμάτια που έχουμε. Έχουμε κομματάρες σήμερα, ναι. Τον Phil Collins τον φάγαμε, δεν ακούστηκε τίποτα. Πάμε. Και λίγο πλαδαρά ακούστηκε, δεν ξέρω γιατί. Λίγο flat. Περίμενε, αυτό Μπίσκαγια είναι ο τίτλος? Ναι, James Last. Καλλιτέχνης. Άντε ρε. Πάμε, δώσε λίγο. Ωραία, αυτό είναι για ύπνο, όντως. Αυτό είναι ωραίο. Βγάλτο, όπως είναι, βγάλτο. Πολύ ωραίο. Είναι για να ναι, κοιμήσεις βγάλτο παιδάκια. και ετοίμασε το άλλο που είπαμε να πούμε λίγο με ρυθμό, με λίγο γκαζάτα. Γιατί έτσι ναι, θα το σου πω. Ωραία, πολύ ωραίο κομμάτι. Μπράβο. Χίλια μπράβο στον κύριο Γιώργο. Κύριε Γιώργο μου. Τι έχει περάσει κι αυτός. Ήρωα. Έλα, πάμε λιγάκι. Τώρα θέλω εδώ αναμνήσεις και σχόλια. Τι αναμνήσεις? Θέλω σχόλια για το κοριτσάκι αυτό που πια δεν είναι κοριτσάκι. Αν ποιος γουστάρει, δεν γουστάρει, Μάιλι Σάιρους, αναμνήσεις που έχει. Τι του λέει, τι του έρχεται, τι εικόνα του έρχεται στο άκουσμα Μάιλι Σάιρους? Τελευταίο χιτάκι της, αν δεν κάνω λάθος, Plastic Hearts, για αυτές και αυτούς που έχουν πλαστικές καρδιές και φλωμώνουν στα ψέματα τον κοσμάκι. Πηδάω 3 μηνύματα, ή μάλλον 2, για να μην χαθεί η σύνδεση με το κομμάτι το προηγούμενο. Όταν μπήκε ο Phil Collins, ο Σάβας έκανε το σχόλιο του. Το ζητήσαμε, μάλλον ίσως είναι ο μόνος που έκανε σχόλιο. Νομίζω, δεν ξέρω. Αυτό το τραγούδι θέλει φιστίκια, τζιν και μπάρα. Κλαίω. Σάβα, είσαι γατοειδές. Φιστίκια, τζιν και μπάρα. Για σαν του Phil Collins. Ρε παιδιά, η σειρά στην τηλεόραση που έπαιζε η Miley Cyrus, πώς λεγότανε? Και γενικά θέλουμε έτσι γνώμη, άποψη για Miley Cyrus. Η φωνή της εδώ δεν ακούγεται σαν να είναι 40, 45.
Άκου φωνή. Ακούγεται μεγάλη. Ναι, Ακούγεται έτσι λίγο. Ναι, πολύ μεγάλη, ρε παιδιά. Δεν ξέρεις, ναι. Ναι. Ωραίο. Η χαρά του pop. Η χαρά του pop, της όμορφης pop. Ένα μηνυματάκι εγώ και πάμε μετά στα μηνύματα της Παναγιώτας. Γιατί υπάρχει και στο γκρουπάκι μας, υπάρχουν μηνυματάκια. Η Φωτεινή λέει: καλημέρα στην πιο όμορφη πρωινή παρέα των Ερτζιανών. Το ξέρουμε αυτό, αλλά καλό είναι να το λες, Φωτεινή, να είσαι καλά. Μάριε! Ο Γρηγόρης λέει ότι ο Κούγιας έσωσε τη Λάρισα με την κίνηση που έκανε. Φωτεινή, εσύ, αυτά μόνο στον Άρη γίνονται, ειλικρινά, τώρα πέρα την πλάκα. Δηλαδή, ένας Αριανός μόνο θα μπορούσε να σκεφτεί ότι κάνει την κίνηση αυτή ο Κούγιας, με τον, αναλαμβάνοντας τον Δημήτρη Λιγνάδη, έτσι, και έτσι σώζει την ποδοσφαιρική, ας πούμε, παρτίδα με την εταιρεία που έχει την ποδοσφαιρική, με την ομάδα, με το σύλλογο, για τον κόσμο είναι σύλλογος. Νομίζω μόνο Αριανός. Νομίζω, ταπεινή μου γνώμη. Γιατί έχετε περάσει πάρα πολλά τα τελευταία 15 χρόνια, ειδικά τα τελευταία, αλλά και νωρίτερα, ειδικά τα τελευταία 15 χρόνια, και το μυαλό, ρε παιδί μου, λειτουργεί, πηγαίνει εκεί. Τα γρανάζια γυρίζουνε, κίνδυνα. Συνθλίβουνε ξηροκάρπια, φιστίκια αιγίνης. Αυτό που κολλάει τώρα. Τα ξηροκάρπια και τα φιστίκια αιγίνης. Ναι, πώς το είπες αυτό τώρα, τι έγινε? Στα σχόλια που έγιναν πριν. Επειδή φιστίκια, άλλος... μπάρα και τζιν. Ήθελα να δω αν προσέχεις. Διάβασα ένα μήνυμα, Άντε σε παρακαλώ, λοιπόν. Και σε λίγο πάμε σε Μπότζα Χόρσμαν, ο οποίος μας ξεσκίζει, είναι θεούλης, τέλος, είναι θεούλης. Πάμε. Έχω και εδώ καλημέρα από Φιλανδία, από το φίλο τον Γιώργο που στέλνει και στην σελίδα μας την καλημέρα του. Ναι. Ο φίλος ο Χρήστος λέει: καλημέρα, εκλεκτή Παναγιώτα και Πατουσοκράτορ Μάρια. Μία γνώμη για τα σημερινά μάτς του Champions League. Καλή εκπομπή και να συνεχίζετε να μας κάνετε παρέα τα πρωινά. Αδερφέ, τα σημερινά, θύμισε μου, ξέχασα ποια είναι. Έχουμε για βραδιά Champions League χθες. Θέλουμε τα σχόλια για τη γνώμη σας. Βασικά δεν έχω δει τίποτα από το Lazio Bayern München, το οποίο έληξε με 1-4. Και εδώ οφείλω να πω ένα τεράστιο μπράβο και συγχαρητήρια σε γνωστούς Μακεδόνες παραγωγούς, οι οποίοι το δώσανε ξερό άσο. Μακεδονία, ξερό άσο, ξακουστεί. Θα πάθει τίποτα. Πρέπει να είσαι και βλάξ και Μακεδονομάχος, ναι. Πρέπει να τα έχεις και είναι συνδυασμός αυτό. Ναι. Λοιπόν, ο Φάνης λέει καλημέρα. Που είμαι Λάτσιο στην Ιταλία, Στην Ιταλία εγώ είμαι Λάτσιο. Ναι. Ναι. Λοιπόν, ο Φάνης λέει καλημέρα Παναγιώτα, καλημέρα Μάριε. Εχθές μου θύμισε κάτι από τα εφηβικά μου χρόνια. Μέσα στο χρόνο ταξιδεύω, μα όλα στάσιμα. Η ζωή μας προσπερνάει πίσω, δεν γυρνά. Σπάνιο φαινόμενο, κάποια καλή στιγμή. Μη ρωτάς να σ' απαντήσω, δεν ξέρω το γιατί. Κάτσε, από τι είναι αυτό, ρε, εσύ. Γνωστό, κόλλησα τώρα. Δεν ξέρω. Και τι λέει, εχθές του ήρθε αυτό. Εχθές μου θύμισε κάτι από τα εφηβικά μου χρόνια. Μέσα στον χρόνο ταξιδεύω, μα όλα στάσιμα. Η ζωή μας προσπερνάει, πίσω δεν γυρνά. Σπάνιο φαινόμενο, κάποια καλή στιγμή. Μη ρωτάς να σ' απαντήσω, δεν ξέρω το γιατί. Κάτσε, διάφανα κρίνα. Όχι, τι είναι αυτό, ρε, εσύ. Διάφανα κρίνα. Και εμένα μου είναι γνωστό τώρα. Αλλά... Ο Φάνης στέλνει αυτό. Οκ, από Φάνη έχω Θεοφάνη. Καλημέρα, Μάριε, πεκταρά. Άντε και στην κούκλα δίπλα σου, βασικά διαγώνια απέναντί μου. Να προσέχεις τους φούρνους. Καμιά φορά γκρεμίζονται και πέφτεις από τα σύννεφα. Εγώ με όσα έχω μάθει έχω πέσει. Φιλιά. Θεοφάνη, νομίζω το μήνυμά σου βιτριολικό, εντάξει. Ο Θεοφάνης ποιος είναι? Ο Κοακόλας, μορφή. Που τον αγνοείς επειδή δεν πλάθει κουλουράκια. Ναι. Ναι, που είναι και η γειτονιά μου. Δεν είναι η γειτονιά μου αυτός, αλλά ναι. Ναι, ασχολείσαι με όσους κάνουν κούτρες. Σου κάνουν κούτρες. Αυτό θέλει να πει το παλουκάρι. Σιγά. Πού είδες? Παιδιά, τη σειρά εκείνη με τη Miley Cyrus. Εκείνη πώς λεγόταν η σειρά? Με τη Miley Cyrus που ήταν τότε 14,5, 15, πόσο ήτανε? Έχω μια υπέροχη φωτογραφία. Και φαινόταν από τότε ότι θα μεγαλώσει. Πάμε στη φωτογραφία. Θα στη δείξω πρώτα. Ναι. Το βλέπεις? Το σκυλάκι?
Συγγνώμη, βλέπεις? κατάλαβα τι είναι. Νόμιζα ότι είναι άνθρωπος γυρισμένος στο πλάι και λέω τι μου δείχνει τώρα, πώς είναι αυτός. Λοιπόν, είναι κουκλάκι, μας το στέλνει ο Παντελής και λέει Παναγιώτα Μάρια καλημέρα, τον έχω κάνει φανατικό ακροατή σας, φιλιά από Γλυφάδα. Κλαίω. Πόσο γλυκό, Φτού. πόσο όμορφο, τι είναι αυτό καλέ. Άρε Παντελή, με τι φατσούλα είσαι αγκαλιά, παιδιά, πρέπει να το δείτε το σκυλάκι. Συγγνώμη, το βλέπεις αυτό Ποιο? τώρα στον υπολογιστή. Κάτσε να κατεβώ. Γιατί Εδώ σε μένα. Σε σένα. Εδώ σε αυτές τις οθόνες, εδώ το βλέπεις. Ναι. Μιχάλης Φωτιάδης. Μόλις. Άιντε. Τι είναι αυτό, αχ Παναγία μου πρωί. Κάτσε, εκείνο τι είναι, νυχτερίδα. Έτσι μια, ναι. Άμα. Πώς Φωτιάδη, θα μας τρελάνει, θα μας χαζέψεις. Ταράχτηκα πρωί. Θα απαιτήσω να βάλει Όζι Όσμπορν η Παναγιώτα να πούμε. Έτοιμος είμαι για Όζι Όσμπορν. Μέχρι που το έτοιμος είμαι. Ψήνεσαι να βρεις τίποτα. Τι έχουμε έτοιμο τώρα? Τώρα τι έχουμε έτοιμο? Τίποτα δεν έχεις. Όλα έτοιμα είναι. Τι Έτοιμα. θέλεις? Τι θέλεις? Θα σου πω σε λίγο. Λοιπόν, Σωτήρης επανέρχεται, μιας και είπες Μιχάλης Φωτιάδης. Ναι. Αγόρι μου και κοπελάρα μου. Σήμερα θέλω του Ζέπελιν του LED. Όχι του Μίτσου, αυτού συναλουνού. Του Άσμα Χολότα Love. Από του House του Μίντου, σας calling και στο κουβέντα chat kisses. Σωτήρη. Σήμερα θα σε βάλουμε, Σωτήρη. Ωραία. Μόλις μπορέσει η Γιώτα, Led Zeppelin, Χολότα Love. Μπορεί λίγο αργότερα, σε λίγο όποτε μπορεί, ας πούμε, αν έχει το χρόνο τώρα, αν όχι αργότερα. Γιατί μετά από Γιάννη Πάριο και έχεις τέτοιο πνεύμα και τέτοιο επίπεδο, που ναι, εντάξει ρε παιδί μου, πραγματικά σου αξίζει. Μα και εγώ τα ίδια ακούω. Και δεν έχουμε βάλει ποτέ Led Zeppelin. Ακούει κιόλας Led Zeppelin η Γιώτα, φυσικά η φωνή Και της. Πάριο. Η φωνή της ούτε καν πιάνει στο 1/300 χιλιοστό του τεράστιου Robert Plant. Ναι, άμα έπιανε εδώ θα ήμουνα. Εντάξει, του οποίου είχα την τύχη να φιλήσω το χέρι. Σωτήρη, να είσαι καλά. Άμα το έχεις βρει κάποια στιγμή Παναγιώτα, Παίζει. Παίζει, ναι. Φύγαμε για το Σωτήρη, ρε στο Κιλικής. Άιντε Ζεπελινάρε, σε λέω. Χολότα love. Way down inside, honey, you need it. I'm gonna give you my love. I'm gonna give you my love. Oh, want a whole lot of love. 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 You've been learning, baby, I've been learning. All that good time, baby, baby. Τάσο, συγγνώμη, πρέπει να σε γνωρίσω. Όχι να σε ακούσω, να σε γνωρίσω. Καλημέρα στην χημεία, σε εισαγωγικά, στο δίδυμο Ραγκέλοφ και τελίτσες. Ερωτηματικό. Φανταστικό. Αυτή η μίξη ποδοσφαιρικού quiz με την καλημέρα και την χημεία που υποτίθεται ότι έχουμε με την Παναγιώτα Βλαχοπούλου, στην ουσία είναι η δικιά μου χημεία με τον εαυτό μου. Δηλαδή, εντάξει, γιατί κούνας το κεφάλι σου, παιδί μου? Τίποτα, κάτι ένιωσα εδώ τη νυχτερίδα. Α, ναι, σου ήρθε, ναι. Μου ήρθε μια νυχτερίδα. Πάπα, είχα, δεν. Ωραία, οπότε Τάσο θα απαντήσει, θα συμπληρώσει το κουιζάκι σου, Ραγκέλοφ και η κοπέλα που έχουμε σημεία. Για απάντησε λοιπόν. Δεν έχω να συμπληρώσω κάτι. Δεν έχει. ξέρω. Το θέμα είναι ποιος είναι Τάσο Ραγκέλοφ και ποιος είναι ο Δημητρόφ. Απίστευτης ποιότητας, βουλγαρικό δίδυμο, παικταράδες του Ηρακλέους. Του μεγάλου εκείνου Ηρακλέους. Κλαίω, Ραγκέλοφ Δημητρόφ. Ένα τόνο μπάλα. Κράτημα την μπάλα, δεν την παίρνεις με τίποτα. Έλεγχο, βλέπω γήπεδο. Οκ. Και τώρα υμνούμε, ας πούμε, γκασμάδες επειδή κάνουν απλά. Τρέχουνε αυτό. Μου λέει ο άλλος, τρέχουνε πολύ γρήγορα. Έγινε ρε φιλαράκο. Πάνε, κάνε sprint. Πάνε στην εθνική ομάδα Στίβου. Στα καπάκια από Ραγκέλοφ και Δημητρόφ, γιος του Ζαχαρία Χαλιαμπάλια. Απίστευτο. Ευθύμιος. Καλημέρα, καλή εκπομπή. Κομματάρα βάλατε, μια ζωή Άρης. Σιντερέλα. Κομματάρα τώρα εκείνη την ώρα έπαιζε, όχι ο Phil Collins, έπαιζε η Miley Cyrus νομίζω. Πριν από 13 λεπτά περίπου. Ναι. Είναι αυτό, έτσι. Όχι, μπορεί να είναι στο τέλος του Phil Collins εννοεί. Phil Νομίζω, Collins. ναι, Δεν νομίζω ναι. τώρα ο Ευθύμιος. 13 λεπτάκια. Σιντερέλα, θέλεις Σιντερέλα, την μπάντα, τους οποίους λατρεύω, μπαντάρα τεράστια. Θέλουν 10 Guns N' Roses στο πρωινό τους, η Σιντερέλα. 10 Guns N' Roses για πρωινό. Αδικημένοι. Με τραγουδιστή Tom Keifer,
Μισός Ινδιάνος, μισός Λευκός. Νομίζω η μαμά του Ινδιάνα, με τα σαρκώδη χείλη, κάτσε καλά. Ο οποίος έχει κάνει τεράστια δήλωση κάποια στιγμή. Ζηλεύω τους άλλους rock stars εδώ στο Hollywood, γιατί εγώ δεν μαυρίζω ποτέ. Τέτοια δήλωση μόνο εγώ μπορούσα να κάνω. Αλλά εγώ μαυρίζω. Αχ, δεν είσαι πάλι καλά. Δεν έχει να κάνει με τη μέρα τελικά. Το σκεφτόμουν και χτες. Ναι. Αν έχει να κάνει με τις Παρασκευές. Με τη νύχτα, έχει να κάνει με τη νύχτα. Εκεί το πας. Έχει να κάνει μάλλον με τη νύχτα. Ναι. Κάτι, ότι τι γίνεται τη νύχτα. σημαίνει. Δεν ξέρω τι κάνεις. Τι σε επηρεάζει και είσαι έτσι. Και το πρωί έρχομαι εδώ και τι. Και λες έτσι αυτά τα περίεργα, τα δικά σου που πας έτσι, πας αλλιώς. Ναι. Κάνεις αυτά τις διασταυρώσεις σκέψεων. Και... Ναι. Από Ραγγέλοφ Δημητρόφ πήγαμε στο Σιντερέλα. Αυτό μόνο σε αυτήν την εκπομπή μπορεί να γίνει. Τάσο, θα πω την αμαρτία μου, λίγο κόλλησα στα πρώτα 2 δευτερόλεπτα, γιατί ως συνήθως το δίδυμο πήγαινε Δημητρόφ Ραγγέλοφ. Εσύ μου το έκανες Ραγγέλοφ και εκεί λίγο μπερδεύτηκα. Ο Πάνος. Μου θύμισε την κόρη μου πριν 23 χρόνια. Την έβγαζα βόλτα και κοιμόταν μόλις άκουγε το ταγκό της Νεφέλης που τραγουδάει η Χαρούλα. Θεωρώ εφιάλτη για ένα πατέρα να χρειάζεται να κοιμηθεί η κόρη του με Χαρούλα Αλεξίου. Γιατί? Το θεωρώ εφιάλτη. Γιατί δεν μπορώ τη Χαρούλα Αλεξίου. Για ποιο λόγο? Φωνητικά, σαν τα πάντα. Τα πάντα, Σαν τα πάντα. Εγώ τραγουδάω πολύ. Σαν Χαρούλα Αλεξίου. Έβγαλε αυτό το τραγούδι μόνο πριν 1,5 χρόνο και λέω μη χειρότερα. Μετά από 88 χρόνια μου άρεσε τραγούδι της Χαρούλας Αλεξίου. Ποιο τραγούδι? Και λέω είναι και τελείως άλλο ύφος αυτό. Εσύ λέω φανταστικό, ωραίο. Λέω μη χειρότερα. Και ήταν Ρους. Του Ρους και η στίχη και η μουσική του Γιώργου. Δεν το ξέρω. Ποιος είναι ο Ρους? Ο Ρους. Ναι. Ήξερε ένα τραγούδι. Πες ένα κομμάτι του, πες το. Αυτό το γνωστό που είχε το. Το ξέρεις, μ' αρέσει. Σε παραδέχομαι, ρε. Μα μη με πιστέψεις. Είναι κομματάρα, ναι ή όχι? Είναι, ναι. Κομματάρα, περίμενε. Εξαιρέσεις. Το εξαιρέσεις. Μπράβο, ρε, μπράβο. Όχι υπεξαιρέσεις. Εξαιρέσεις. Ναι, εξαιρέσεις. Εμείς εδώ δεν. Λατρεμένος Γιώργος Ρους. Το άλμπουμ είναι αλμπουμάρα σε τελείως άλλο ύφος που το έχει καπελώσει αυτό το hit. Είναι φαινόμενο. Είναι φαινόμενο. Να βάλω μια ερώτηση. Ποιος τραγουδιστής ελληνικού συλλόγου το έχει τραγουδήσει σε γλέντι της ομάδας στα μπουζούκια? Ξεκίνησε, το έπαιζε εκεί η μπάντα και το τραγούδισε αυτός και κυκλοφορεί το ηχητικό. Ποδοσφαιριστής ξένος. Μαύρος. Ελληνικού συλλόγου. Αυτό που λένε τώρα έχρωμος και είναι τραγικό. Δηλαδή έχρωμος δεν υπάρχει γιατί πολύ απλά δεν υπάρχουν άχρωμοι άνθρωποι, έτσι. Είναι προσβολή. Είναι black player, black singer, black guitarist. Ποιος ποδοσφαιριστής? Από κάτι μου έρχεται στο μυαλό, εγώ δεν θα πω. Ναι, μην πεις. Άσε που είναι λάθος. Εννοείται. Άσε που είναι λάθος. Στο μυαλό σου περίμενε, έχεις ποδοσφαιριστή, τον βρήκες? Έχεις βρει ποδοσφαιριστή ξένο? Νομίζω ότι έχω δει το. Μαύρο. Έχω δει το απόσπασμα, το ηχητικό αυτό. Ναι. Δεν το έχω πολύ ξεκάθαρο στο μυαλό μου, γι' αυτό λέω ότι. Αν το θυμάστε, ποιος είναι ο ποδοσφαιριστής που τραγουδάει το εξαιρέσεις πάρα πολύ γουστόζικα? Το ξέρεις, μ' αρέσεις. Κάπως έτσι να πούμε σε φάση. Σαν να το ακούω λίγο. Ωραία, πάνω τι τράβηξες, ρε φίλε? Κοίμιζες την κόρη σου με Χαρούλα Αλεξίου? Πώς το λέγε το άλλο? Έβγαζα από τη τσέπη μου φλούδες καναρίνι. Ναι, φλούδες καναρίνι. Καναρίνι. Φλούδες μανταρίνι σου ρίχνες στα μάτια να πονάς. Να πονάς. Ωραίο. Αυτό είναι ωραίο. Σ' άρεσε τελικά. Κάτσε πώς πήγαινε. Σούρουπο. Έβγαζα από τις τσέπες μου. Όχι, άστο, στο ρεφρέν με πει, άστο. Σούρουπο και απόβραδο. Σάββατο και απόβραδο και άσε τη λίμνη στην Αριστοτέλους που γερνάς. Αυτά. Πάντο παρακάτω, πάντο. Εντάξει, πρωί-πρωί τώρα τέτοια ανεχόμαστε τραγούδια. πάντο. Πολύ. Μ' ανέχεστε έτσι κι αλλιώς, αλλά και εγώ σας ανέχομαι. Αλλά είναι πρωί, είναι κατάθλιψη, εγώ δεν μπορώ. Ναι. Δεν μπορώ. Ναι, οκ. Λοιπόν, θα βάλω τα κλάματα. Τι να ακούσουμε τώρα, εσύ? Λοιπόν, δεν ξέρεις τι θέλεις να ακούσεις. Πάμε Colors. Πάμε Black Pumas. Πάμε Black Pumas. Υπέροχο κομμάτι. Εντελώς τελείως παλιωμοδίτικο, παιδιά. Σας τα αφιερώνουμε με αγάπη. Έτσι, με πάρα πολύ αγάπη. Οκ. Πάρτε να έχετε. Παλιακό κομμάτι τελείως, αλλά γοητευτικά και υπέροχα παλιακό από τους Black Pumas, για τους οποίους θέλω να πω και μια μεγάλη αλήθεια σε λίγο.
I woke up to the morning sky first. Baby blue, just like we rehearsed. When I get up off this ground, I shake leaves back down to the brown, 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 till I'm clean. Then I walk where I'll be shaded by the trees, by a meadow of green, for about a mile. I'm headed to town, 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 in style, with all my favorite colors, yes sir, all my favorite colors, like my sisters and my brothers, see 'em like no other, all my favorite colors. It's a good day to be, a good day for me, a good day to see my favorite colors, colors. My sisters and my brothers, they see 'em like no other. Έτσι, αδέρφια μου και αδερφές μου, αγάπη πάνω απ' όλα, πόδια και μασχάλες μόνο, σας το λέει ο Πατουσοκράτορας Λαμής. Έχει, μου λέει, μηνύματα, έχει και η Παναγιώτα. Αν υπάρχει και απάντηση για τη σειρά με τις σύγκλες Miley Cyrus εκεί πέρα, μπορείς να σου επιτρέπω να τα δώσεις. Ένα υπέροχο ντουέτο, παιδιά, οι Black Pumas από το Austin του Τέξας. Για τους Black Pumas κυκλοφορεί μια ιδέα τελευταία, ότι πήραν το όνομά τους από το ότι ο ένας από τους δύο είναι μέτοχος στην γνωστή εταιρεία αθλητικών, την Puma. Ουδεμία σχέση, μεγάλη πατατιά. Απλά λέγονται Black Pumas, μαύρα Pumas. Ουδεμία σχέση με την πατατιά αυτή η οποία κυκλοφορεί στην πόλη μας εδώ και 20-25 μέρες. Οκ. Πάμε ρε Γιώτα, τι έχεις εκεί πέρα? Λοιπόν, τα πάρουμε τη σειρά. Καταρχήν να πούμε ότι ο Σωτήρης βρήκε την σειρά. Ποιος Ο Σωτήρης. Ναι, και εγώ έχω δύο απαντήσεις σωστές. Πες εσύ πρώτη δικιά σου, Σωτήρη. Ο Σωτήρης λέει Χάνα Μοντάνα. Ναι, ρε εσύ. Ναι. Αν σου πω ότι από χθες το βράδυ λέω να βάλω το κομμάτι και λέω η σειρά, έχω βαρέσει το κεφάλι μου στο ντουλάπι. Πες να μην την ξέρω μόνο εγώ αυτή τη σειρά, Συγγνώμη, Παίζει, εσύ παίζει. είσαι και μικρότερη. Χάνα Μοντάνα με Miley Cyrus. Σοβαρά μιλάς. Καθώς ότι Μου το βλέπω. θυμίζει κάτι. Νομίζω η μικρή μου εξαδέρφη πρέπει να έχει μια φύσα να είχε παλιά. Εβδομάδα παραβδομάδα. Σούπερ Κατερίνα και Μανίνα είχαν εξώφυλλο Miley Cyrus τότε. Και έπαιζε αυτή η φάση με τη σειρά. Χάνα Μοντάνα. Ναι. Μπα, δεν. Ναι. Καταρχήν Μανίνα δεν ξέρω. Εγώ ξεκίνησα να κάνω σεξ με κοπελίτσα τότε. Ξεκινάμε. Ναι. Ξεκινάμε, ρε παιδί μου. Ναι, φάση ναι. που είχε προκαταρκτικά και τέτοια, ας πούμε. Δεν ξέρω κιόλας αν έχεις υπόψη σου. Αμφιβάλλω αν έχεις. Και μου λέει αμάν! Πετά. Λέω ορίστε. Λέει αμάν! Λέω πρωτεύουσα της Ιορδανίας. Έχει πάθει πλάκα. Ήσουν από τότε έτσι. Ναι, ωραία. Ευφυής και ναι, όλα αυτά βέβαια. Βέβαια. Πες Αυτό το. ήθελα να πω, ναι. Ναι. Όχι από τότε έτσι, από τότε ευφυής και Από πνευματός. τότε ευφυής, ναι. Ναι, είμαι Κυρακλής. Λέει, ξεκινάει η Χάνα Μοντάνα. Λέω, συγγνώμη, πλάκα κάνεις. Λέει, ντύνομαι κανονικά, ταπ-ταπ και έφυγε. Αχ, πρόβλημα γι' αυτό. Ναι. Θεωρώ εγώ, δηλαδή, Ναι. το βρίσκω λίγο θεματάκι αυτό. Έγινε αυτό. Κάνω μία ερώτηση. Για ποια αιτία θα το έκανες εσύ αυτό? Ακριβώς το ίδιο και να πεις άμα! Ξεκινάει ο Άρης. Είσαι με ένα παιδαρά, ας πούμε. Ξεκινάει ο Άρης. Σαν εμένα. Είσαι με μένα. Είσαι με μένα. Ναι. Ένα παιδαρά. Ναι. Ναι. Χωρίς γέλια. Εκπομπή κάνουμε. Εκπομπή κάνουμε σε σοβαρό ραδιόφωνο. Δεν κάνουμε. Ναι. Δεν είμαστε Πάμε παρακάτω. στο Grevena Radio. Ναι, γιατί θα το κάνεις? Δεν θα Σου το είπα. πάρεις. Ξεκινάει ο Άρης. Ναι, ας πούμε Άρης παράδειγμα. Άρης ό,τι είναι. Άρης ό,τι είναι. Άρης Λαμία. Άρης. Ναι, 2-0. Μπράβο, ωραίο μάτς. Θα άφηνε σε μένα για να δεις το Άρης Λαμία 2-0 με στη λάσπη. με το Μάτζιο να μην αλλάζει την ομάδα, να μην βάζει μέσα φόρο να παίξει ξύλο. Θα σ' άφηνε και για το Πυρσό Τρίκαλα. Πυρσός Γρεβενών Τρίκαλα το εκτιμώ. Εξαιρετικό παιχνίδι. Ματσάρα αυτό, κάτσε καλά. Ντέρμπι. Ναι, εννοείται, Μάτς, ναι. ντέρμπι. Ο Πυρσός τώρα τι κάνει, πού είναι στην Τέρνη? Καλά είναι, σε χαιρετάει. Κάποιος μπήκε εκεί πέρα, κάτι διάβαζα μετά τον Πότε? Ντίμι. Ανέλαβε πρόεδρος κάτι, κάποιος κάτι. Τέλος Τίποτα πάντων. μετά, άστα. Ωραία, παιδιά, έχει γίνει αυτό. Πίκρα. Έχει σηκωθεί η κοπελίτσα που ήμουν τότε και λέει αμάν! Και πετάγεται. Λέει ξεκινάει η Χάνα Μοντάνα.
Λέω, ποια είναι αυτή η Χάνα η Μουρντάνα. Σάλτανα και με έχει σημαδέψει από τότε, γι' αυτό και έτσι η φάση, παιδιά, με Miley Cyrus. Ο Ντοτζίαν λέει, καλημέρα, ανάμνηση από τραγούδι, Phil Collins. Κλαίω, Τζίαν, κλαίω. Λαλούνα αντίπαρο στο κλείσιμο. Γνώμη για old school ποδοσφαιρικές μάρκες. Λοιπόν, Λαλούνα, Γιώτα, έχεις πάει αντίπαρο? Όχι, δεν πήγα δυστυχώς. Να πας οπωσδήποτε, καμία σχέση με πάρο. Καμία σχέση. Θα πας αντίπαρο οπωσδήποτε. Όλη η διαφορά είναι στο αντί. Όπως πολύ σωστά είχε πει σε ένα αφιέρωμα στα νησιά για την αντίπαρο, η δημοσιογράφος, την ξεχνάω, κουκλίτσα, πολύ λεπτή, καστανομάλα, πολύ πολύ αδύνατη. Ήταν στην ΕΡΤ και πήγε μετά σε ιδιωτικό, ή ήταν στο Sky και πήγε στην ΕΡΤ. Αδυνατούλα, γλυκιά, πολύ ωραία κοπελίτσα, δημοσιογράφος στα πολιτικά. Είπε, η διαφορά είναι στο αντί. Είχε επωνύμους που διαλέγανε ένα νησί. Ή Athens Voice ή Life, νομίζω Athens Voice. Και λέει αντίπαρος. Η διαφορά είναι στο αντί. Φανταστική αντίπαρος, πανέμορφη, ουδέμια σχέση με πάρο, ουδέμια σχέση. Η Λαλούνα ανοίγει περίπου 2,5 ώρα. Μαγαζί. Ανοίγει. Ναι. Και κλείνει το πρωί με τον ήλιο. Okay, δεν υπάρχει. Υπάρχει σκηνή γυρισμένη στη Λαλούνα, στην αντίπαρο, στην ταινιάρα Σάνταν. Την οποία δες την, να την έχεις δει. Να τη δω. Με Μάκη Παπαδημητρίου και Έλλη Τρίγκου. Τώρα μου θύμισε αυτό τραγούδι, το Λαλούνα. Έτσι πως το είπα. Λαλούνα, Λαλούνα. Ποια το λέγε? Σε βοηθάω, έχει να κάνει με. Σε βοηθάω το όνομά της. Όχι, Κλαρίς από το Σιωπή των Αμνών. Σαρλίς κάπως. Ναι, κάνει κλαρίνα. Το όνομά της είναι Καλσόν. Δεν βοηθάς τώρα. Τώρα ήταν την κλίση σου. Ήμουν στο μπάνιο. Μιλάμε μετά. Φατσούλα που γελάει. Στο μπάνιο μέσα δεν θα μου το σηκώσεις. Η Μπελίντα. Σε βοηθάω, είπα Καλσόν. Τι άλλο να κάνω? Στα έχω όλα έτοιμα, σε σερβίρω ρε εσύ. Κάνεις τζάμπα εκπομπή εδώ, έρχεσαι και στα κάνω όλα έτοιμα, τα έχω εγώ. Αυτό που το πας. Ούτε είναι ευχαριστώ, δεν λέω. Έρχομαι εδώ το πρωί, δεν είναι όλα έτοιμα. Έρχεσαι 8 παρα 2, στα έχω όλα στρωμένα έτοιμα εγώ. Απαντήσεις, quiz, θέματα τα πάντα. Αυτό. Και λες, σας κάνω και εκπομπή. Δεν βαριέσαι, έχεις τίποτα καλύτερο να κάνεις. Παίρνεις τη μισή δόξα. Οκ. Ωραία, λοιπόν. Αυτά. Ναι. Καλημέρα στη φίλη που δεν μ' άκουγε, ήταν στο μπάνιο. Το θέμα είναι να το σηκώνεις όταν είσαι στο μπάνιο. Εκεί θα γίνει εκεί είναι το ωραίο, η πιο ωραία τηλεφωνική διάλογη. Ο Πέτρος λέει αναμνήσεις. Χάνα Μοντάνα, το έχει στείλει πολύ γρήγορα. Τώρα, Τζιάν, για old school ποδοσφαιρικές μάρκες, όταν λες old school, στυλ Admiral, ας πούμε. Τεράστια ιστορία, η οποία έχει παραπέσει η Admiral. Ambro, Adidas, αυτές είναι ούτως ή άλλως και μέχρι σήμερα. Δηλαδή, οκ. Οι old school νομίζω ότι σχεδόν λίγο πολύ υπάρχουν ακόμη. Για μένα με διαφορά η κορυφαία στον πλανήτη ήταν η παλιά καλή Admiral, αλλά διαχρονικά και κορυφαία είναι η Ambro. Δεν υπάρχει η Ambro. Οκ. Με θεϊκές εμφανίσεις και στο ελληνικό ποδόσφαιρο, έτσι. Και στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Λοιπόν, θέλω να πάμε λίγο χορευτικά. Έτσι. Ωραία, να πάμε για να πάω και εγώ στα μηνυματάκια της και να τιμήσουμε μια μεγάλη μπάντα, ναι, η οποία ανακοίνωσε επίσημα ότι η καριέρα της κλείνει και δεν είναι άλλη από το ονειρικό θεϊκό ντουέτο από την Γαλλία, τους Daft Punk, των οποίων τις φάτσες δεν έχουν δει ποτέ ούτε οι γονείς τους. Ούτε οι γονείς τους. Πάμε το Get Lucky. Λέω τώρα εγώ. Πάμε. Έτσι. Άντε να πάμε. Αυτό πέταξες. Τι... Συγγνώμη, θέλω να βγω γυμνός στο μπαλκόνι και να χορέψω. Βγες λίγο, αλήθεια, σε παρακαλώ. Σε κετεύω, όχι σε παρακαλώ, σε κετεύω. Βγες εδώ στο μπαλκόνι, στην Καραμαλή. Εγώ θα πάω από κάτω και θα βγάζω βίντεο. Λέει και την οδότωση, εγώ τώρα δεν λέω τίποτα, το είπε και την οδότωση. Ναι, λες γιατί το έχουμε κρυφό. Ναι. Γιατί το λες έτσι? Θα έχω τους λόγους μου. Το λες σχεδόν χλευαστικά. Δεν το λέω Κάντο, θα μου επιτρέψει όμως να βγάλω βίντεο. Φωτογραφίες κτλ. Το είπες χλευαστικά? Καθόλου. Είναι και μηνύσιμο αυτό. Καθόλου. Είπα βγες, απλά άφησε με να βγάλω βίντεο και φωτογραφίες. Πόσοι θέλουν υπό τους ήχους του Get Lucky των θεούλιδων Daft Punk να βγω στο μπαλκόνι, ώρα αιχμής γίνεται χαμός κάτω πάνω δρόμο απέναντι, ελικόπτερα περνάνε, Canadair CL215 και να χορεύω μόνο με το μποξεράκι μου. We're up all night to get lucky.
present has no ribbon. Your gift keeps on giving. What is this I'm feeling? If you wanna leave, I'm with it. We've come too far to give up who we are. So let's raise the bar and our cups to the stars. She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night. Από αυτό το κομμάτι τι αναμνήσεις έχετε? Τεράστιοι Daft Punk, τους λέμε αντίο, έχουν αφήσει τόσο πλούσια παρακαταθήκη. Δείτε το φανταστικό ντοκιμαντέρ τους Daft Punk διάρκειας 2 ωρών, κάτι παραπάνω από ονειρικό, ακόμη και αν δεν ακούς Daft Punk. Μαγική πραγματικά ιστορία. Μαγική πραγματικά ιστορία με εικόνες απίστευτες, όπως το φεστιβάλ μέσα στην Αμερικάνικη έρημο με καμιά εκατοστάρα χιλιάδες κόσμο και απίστευτο σόου με λέιζερ και φυσικά μουσικάρες. Μου αρέσει πάρα πολύ Daft Punk να συνοδεύουν τη φωτογραφία που μας στέλνει ο Λευτέρης σήμερα. Πολλές καλημέρες από την ηλιόλουστη και φιλόξενη Συνδίκα. Άντε να χαθείς. Το έχει ξεφτυλίσει νομίζω ο Λευτέρης. Άντε να χαθείς. Μας παρουσιάζει τη Συνδίκα σαν τον κορυφαίο δρόμο στον πλανήτη. Δεν υπάρχει αυτό. Εγώ θα πάρω ταξί. Σε ποιο ύψος είναι αυτό? Πού θα του πω να μου αφήσει? Συνδίκα με. Αυτό πρέπει να είναι από τη Συνδίκα. Παίζει να είναι. Εννοώ από εκείνη τη γωνία, βέβαια, όταν λέμε Συνδίκα. Εντάξει. Η φωτογραφία. Είναι καμιά 400 μέτρα από τη Συνδίκα. Και παραπάνω. Παραπάνω. Και παραπάνω. Λευτέρη, το έχει εξευτελίσει. Ενώ η Φωτεινή απάντησε και αυτή πολύ γρήγορα σωστά. Χάνα Μοντάνα. Νομίζω ότι η Φωτεινή πρέπει να ήταν έφηβη. Έτσι. Λίγο πριν γνωρίσει τον Γρηγόρη και να απολάμβανε Χάνα Μοντάνα στην τηλεόραση. We're up all night to get lucky. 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 Καλημέρα στην πιο όμορφη παρέα των Ερτζιανών, President Gate 3. Γεια σου παιχτούρα Κώστα, παλικάρι μου. President, να σε καλά ρε σκύλε, να σε καλά. Ο Γιάννης στέλνει τεράστιο μήνυμα. Sir John, άνω κάτω τελεία. Καλημέρα παιδιά, ακολουθεί αληθινή ιστορία. Άκου Γιώτα, άκου. Για να ακούσω. Βάζετε το μην πλησιάζεις του πλατή. Ξαφνικά μπαίνει μέσα. Πάμε με Daft Punk συνέχεια. Άστο να παίζει. Γιώτα, άστο να παίζει μέχρι να μπει ο Γιώργος. Ξαφνικά μπαίνει μέσα στο δωμάτιο ο αδελφός μου με μια φωτεινή γεμάτη αθωότητα και ενθουσιασμό με ρωτάει. Τι είναι αυτό? Ο Ασλαμάς τραγουδάει. Ένα δάκρυ κύλησε στα μάτια μου. Ακόμα κλαίω. Like the legend of the phoenix, all ends with beginnings. What keeps the planet spinning? The force from the beginning. Love. We've come too far to give up who we are. So let's raise the bar. 2 μηνυματάκια δικά μου και πάω στα δικά σου. Πάνος, Παναγιώτα, αν βγει ο Ασλαμάς να χορέψει χωρίς ρούχα, φώναξε ασθενοφόρο. Δεν το βλέπω να αντέχει στο κρύο. Με προκαλεί να το κάνω τώρα. Ναι. Με προκαλεί να το κάνω. Εγώ τους βάζω. Ναι. Και ο Πέτρος, εγκρίνω να βγεις έξω μόνο με το μποξεράκι και να χορέψεις. Πέτρο, είσαι αδερφός, 2 φατσούλες που γελάνε. Έχουμε ψήφους. We're up all night to get lucky. We're up all night to get lucky. We're up all night to get lucky. The present has no ribbon. Πάμε σε μηνύματα. Αφού Ευθύμιο τον κυφάκι σου, συγγνώμη αδερφέ. Είναι κούπα με. Τίποτα, είναι, όχι. είναι χεράκι. Α, το χεράκι μόνο, δεν είδα. Like. Όλο αυτό το κυφάκι. Εγώ γιατί δεν έβλεπα τίποτα το παραμικρό ρε εσύ του Ευθύμιου. Μπορείς να το δεις εδώ. Για να δω. Ναι. Α, τώρα ναι. Εκεί φαίνεται ρε εσύ. Ναι, εκεί φαίνεται. Εντάξει, οκ. Ναι, πάμε για τα δικά σου. Λοιπόν, καλημέρα Μάρια από Κεντρινόμαυρη Μελβούρνη. Φιλιά στην πατρίδα, λέει ο φίλος ο Ιάκωβος. Να σε καλά, Ιάκωβο, παικταρά. Καλημέρα σας, μεγάλο ντέρμπι σήμερα Λαμία Λάρισα. Παναγιώτα, είστε αντικειμενικά πολύ όμορφη, λέει ο φίλος ο Χάρης.
Το αντικειμενικά μου άρεσε. Γιατί Χάρη υποκειμενικά, ας πούμε, δεν είναι. Θα πει που είναι. Ναι. Παναγιώτα, και εγώ έτσι σαν τον Μάριο χαλαρώνω όταν ακούω κάθε πρωί τη φωνούλα σου. Μη. Α, Δημήτρης Φούρναρης είναι το μήνυμα αυτό. Εγώ δεν είπα ότι χαλαρώνω, αγαπητέ Δημήτρη. Ναι. Ναι, δεν νομίζω ότι μπορείς να χαλαρώσεις με τη φωνή μου. Λέω εσύ. τώρα εγώ. Με μένα βασικά. εδώ πέρα. Συγγνώμη, σήμερα έχεις βγει. Ωραία, εσύ σήμερα έχεις βγει. Εγώ είμαι πω Σαπτοκυλιάς, η ωραία και το τέρας. Πω παιδιά, πάει στη γωνία η Βλαχοπούλου και ρουφιέται και εγώ βγαίνω. Ρουφιέμαι αυτό. Το ρουφιέμαι σε Κλαίνε άρεσε. κάποιοι τώρα. Σε κλαίνε. άρεσε, το ρουφιέμαι σε άρεσε. Κλαίνε. Ναι. Εγώ οκ. σκέψου τους βγάζω και μόνοι μου. Κανονικά, μα κανονικά Τι όμως. άλλο θα κάνω μόνοι μου, δεν ξέρω. Ναι. Λοιπόν, έχουμε μία καλημέρα από το μακρινό Κρόνο. Ο φίλος ο Λάζαρος. Κρόνο, μήπως είσαι εσύ από τα σουτζουκάκια, τα κορυφαία σουτζουκάκια στην Ευρώπη. Κρόνος, πω. Έχεις φάει στο Κρόνο σουτζουκάκια? Δεν έχω φάει. Σε έχω ακούσει όμως να μιλάς για αυτά. Άστο. Δεν έχεις φάει σουτζουκάκια. Τόσο απλά. Δεν έχεις φάει σουτζουκάκια. Μπορούμε να κάνουμε ένα διαγωνισμό. Κρόνος. Ενώ τον πρώτο αυθεντικό Κρόνο, έτσι. Το άλλο εντάξει είναι απλά καλά σουτζουκάκια. Καλά. Και εκείνον καλό, είναι καλά ο ανιψιός του. Να είναι καλά. Τα Κρόνος είναι τα αυθεντικά. Στην Νικολαίδου. Θα Πρώην κάνουμε Νικολαίδου. ένα tour κάποια στιγμή και θα δοκιμάσεις και εσύ Βαφοπούλου. από κάπου. Όταν ανοίξουν θα σου Ωραία. φύγει η ψυχή. Καλημέρα, γητευτή των ραδιοκυμάτων από το Ηλιόλου στο νησί. Την καλημέρα μου στην εξωτική Σταυρούπολη και αφιερώνω το Have You Ever Seen the Rain των Creedence. Cree Water Revival. Α, και αυτό. I want to know. Γιατί Have εγώ you το έχω- ever seen the rain? Το ακούω από αλλού αυτό. Coming out on the shiny day. Και ωραία τη βγει από John Jett. Να σε καλά, ρε. John Jett, Ποιος είναι? μπράβο. Θεά John Jett. Κυριάκος το λέει αυτό. Ο Κυριάκο, να σε καλά, αδερφέ. Να σε καλά. Και έχουμε Μάριε, η σειρά ταινία λεγόταν Χάρα Μοντάνα και τα λοιπά. Λέω και ο Κώστας το Ωραίος, βρήκε. ναι. Καλημέρα, παιδιά. Καλή εκπομπή από κυτρινόμαυρη Επτάλοφο. Ο Σούντγκρεν. Βρε, Σούντγκρεν, τι κάνει στην Επτάλοφο. Γεια σου, Σούντγκρεν. Πουρνό σε Seven Hill Blues. Να σε καλά, αδερφέ. Ο Δημήτρης, καλημέρα. Καλή εκπομπή από την κυτρινόμαυρη Κοζάνη. Ωραία. Η Κοζάνη στην παρέα μας, η κρύα Κοζάνη. Και λες καλημέρα στην πιο ροκ παρουσιάστρια και στον σαμποτέρ του Τζόρνταν. Μάρια Χάνα Μοντάνα ήταν η σειρά που λες. Ένα War Pigs από Σάμπαθ. Τεράστιο κομμάτι. Να δούμε, παιδιά, τι θα προλάβουμε να δούμε. Και έχουμε και Χρήστο που λέει Ασλαμά γνώμη για Beatles. Γνώμη για Beatles. Οκ, μωρέ, αυτά είναι τα ιερά και τα όσια, δεν τα πιάνεις. Εντάξει, τεράστια μπάντα. Μπορεί ίσως να μην έχουν μπει ποτέ στην καρδιά μου, αλλά όρισαν τα πάντα, ας πούμε. Ακόμη και punk παίξαν, έτσι. Το Back in the USSR είναι punk. Τεράστια μπάντα. Και μόνο για μία μελωδία. Μεγάλη. Πέρασε ένα τεράστιο μήνυμα στην τελετή έναρξη των Ολυμπιακών Αγώνων στο Λονδίνο. Με το Hey Jude. Το μήνυμα ποιο είναι? Ότι όλος ο πλανήτης μπορεί να τραγουδάει αυτό εδώ, ας πούμε. Να. Αυτό είναι η δύναμη με 2-3 νότες στη σειρά. Τεράστιοι οι Beatles, τεράστιοι. Λοιπόν, σου δίνω 3 τελευταία μηνυματάκια για να καθαρίσω εγώ από εδώ για λίγο. Για να σε Ναι, αφήσω με το σήκωσε λίγο ελεύθερο. μουσική, είναι πολύ μονότονο, να πάρουμε λίγο ρυθμό. Λοιπόν, οκ, ναι. The present has no ribbon. Your gift keeps on giving. What is this I'm feeling? If you wanna leave, I'm with it. We've come too far to give up who we are. So let's raise the bar and our cups to the stars. She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky. We're up all night to the sun. We're up all night to get some. We're up all night for good fun. We're up all night to get lucky. We're up all night to Λοιπόν, έχω φάει Bojack, ρε φίλε, sorry. Έχει στείλει τεράστιο μήνυμα. Φωτογραφιάρα θεϊκή, ένα στίχος, γράφει Planet Fitness με ροζ γράμματα. Έτσι. Προφανώς, ξέρεις, γυμναστήριο. Και σχηματίζεται στον τοίχο η σκιά από τα McDonald's. Από το έμβλημα, από το σήμα που προφανώς είναι απέναντι. Πού το βρήκες, ρε εσύ σκύλε? Και γράφει: όταν προσπαθείς να μείνεις υγιής, αλλά οι δαίμονές σου σε κυνηγάνε. Δεν υπάρχει, Bojack, αγόρι μου. Ο πιο σοφός με διαφορά Λαρισαίος ever.
Πάμε Γιωτάρα μου, πάμε Αστέρι. Λοιπόν, στέλνουμε την καλημέρα μας και εμείς στο φίλο τον Νίκο. Πολύ καλημέρα, Παναγιώτα και Μάριο. Ήσυχος ο Νίκος σήμερα. Να σε καλά, Νικό, αγόρι μου. Ποιος ο Καντινιέρης είναι? Όχι. Καντινιέρης έγινε σε σένα, στη Ο σελίδα. Καντινιέρης θα έχει ξενερώσει τώρα με Miley Cyrus και με Daft Punk. Αυτός είναι εξαφανισμένος από χθες. Του βάλαμε και Flogging Molly χθες. Δεν εμφανίστηκε. Θα περιμένει τίποτα hat trick και τέτοια και delirium και τέτοια. Ναι, πάμε. Λοιπόν, και έχω και Κωνσταντίνο Θεολόγου που λέει ταινιάρα το Σανταν στην Αντίπαρο. Ναι, Γι' αυτό ταινιάρα. είμαστε στα Σλαμολάγνη, τόσο μα τόσο απλά. Ποιος το λέει αυτό? Ο Κωνσταντίνος. Κωνσταντίνε, να σε καλά, ναι. Είχα την τύχη και την ατυχία. Ποια τύχη? Να είμαι μπροστά στα γυρίσματα μια σκηνή. Με τον Μάκη Δημητρίου. Έτσι, να είμαι εκεί μπροστά. Είχα μείνει 5 μέρες στην Αντίπαρο. 5 μέρες, ναι. Αλλά η ατυχία μου που είναι ότι η σκηνή αυτή είναι στις κομμένες, δεν μπήκε. Μια σκηνή με τον Μάκη Παπαδημητρίου και ένα πλήθος νεαρών που τον παίρνουν στα χέρια τους, τον κυνηγάνε, κάτι τέτοιο, ας πούμε. Είναι να σε θέλει κιόλας, ρε παιδί Ναι. μου, και σένα. Και μετά από λίγο πιο πάνω στο στενό συναντάω, ας πούμε, μία από τις πιο παγερά αδιάφορες Ελληνίδες με τον σύντροφό της. Ποια? Ο σύντροφός της αντικειμενικά εντάξει, πολύ ωραίο παιδί. Το ξέρουν και οι Πέτρες. Fan club, άπειρα κοριτσάκια. Δώσε μας κάτι. Ποια Γνωστά τα κοριτσάκια αυτά με το επίθετό του στο υποκοριστικό. Οκ. Μάλλον. Πες το, μάλλον, ναι, πες το, οκ. πες Για το. ποια εποχή μιλάμε τώρα έγινε αυτό? Αυτό έγινε πριν Αντίπαρος, πριν 5 χρόνια περίπου. 6 εκεί. Οκ. Ναι. Ναι. Πες, τον βρήκες? Σου είναι αδιάφορη η γυναίκα του. Η σύντροφός του, παγερά τρομακτικά αδιάφορη, δεν την κοιτούσα με τίποτα. Εγώ με αυτήν σε ένα νησί ναυαγή. Δηλαδή, αν κλείναμε χρόνο, ίσως να έκανα κάποια κίνηση. Άμα έχω βρει το τραγουδιστή Θα να είχα βάλω πάει, τραγούδι θα του. είχα πάει, βάλε, ναι, σου επιτρέπω, ναι. Ναι. Κόβεις Daft Punk για να βάλεις αυτόν. Σας την παραδίδω. Μιλάμε για τραγικίλα, έτσι. Μιλάμε, όχι για τραγίλα, για τραγικίλα. Μου είναι παγερά αδιάφορο. Δηλαδή πιστεύω ότι σε ένα νησί ναυαγή οι δυο μας θα είχα πάει πρώτα με μαϊμού, με καρύδα, με χουρμά, με ανανά και μετά ίσως μετά από κανένα δεκάμηνο να πήγαινα με αυτήν. Ίσως. Να δω αν τον βρήκες. Μάλλον τον βρήκες. Παγερά αδιάφορη η σύντροφός του. Παγερά αδιάφορη. Ως γυναίκα εννοώ. Όχι, σαν χαρακτήρα είναι καταπληκτική η κοπέλα, έτσι. Σαν χαρακτήρα και υπέροχη και μητέρα και άνθρωπος και. Αλλά αν ήμουν εγώ αυτός με αυτήν, δηλαδή εγώ είμαι ασλαμάς και δεν την κοιτάω. Σε παραδέχομαι. Από αυτούς κλέβανε οι Daft Punk. Από το σάκι κλέβανε οι Daft Punk εισαγωγές. Είσαι πάλι μπροστά μου, άλλη μία βραδιά. Μα απόψε γλυκιά μου, θα στο πω καθαρά. Τέρμα πια τα παιχνίδια και οι αναβολές. Ναι, με τέτοια σύντροφο τέρμα πια τα παιχνίδια, ναι, εννοείται. Το χθες ξέχνα τις ενοχές. Μην αντιστέκεσαι, μην αντιστέκεσαι, κάνε ένα βήμα κι εσύ. Μην αντιστέκεσαι. Προτιμώ ειλικρινά να βγω βόλτα με ζιγούρι. Ξέρεις τι είναι το ζιγούρι, έτσι. Να αντιστέκεσαι. Παρά με ζιγούλι. Έλα εσύ. Πιο καλά να βγω με ζιγούρι Έχουμε παρά. σιγούρια στο χωριό του παππού μου να πας. Έτσι, Να σε δώσει μερικά. έτσι τα λατρεύω. Ναι. Έχουν φράγκα, θα τα πουλήσω, κάτσε καλά. Πούλα κάνα 30 ζιγούρια εκεί. Πόσα έχω καλή νομίζεις, τι είμαι. Πηδάω καμιά 15 μηνύματα και πάω στο μήνυμα του Στέλιου που λέει καλημέρα, καλή εκπομπή. Μέγας φαν, Hat Trick, Delirium, γενιά του House, Offspring, Dropkick Murphys, Booze and Glory, Κλέο, Αριανός μέχρι Κόκαλο, φίλος της
και εξαιρετικά συμπαθής στην τεράστια West Ham United. I'm forever blowing bubbles. Οκ, Στέλιο, σε όλα αδερφός. Αυτό με την Lee, sorry, δεν μπορώ να το διαβάσω. Οκ, περιμένω να δω μηνυματάκια που να υμνούνε την παγερή αδιαφορία της Κάτιας της Ζιγούλη. 2 τραγουδιστές έχω πακέτο με τραγική επιλογή σε συντρόφους. Ένας είναι αυτός, μιλάω για Έλληνες, έτσι. Και ο άλλος είναι ο Γιώργος ο Τσαλίκης. Για τη σύντροφό του. Ναι. Δεν την ξέρω καν. Τη Δώρα, τη γιατρό, τη θυμάσαι? Δεν την ξέρω Τραγικό. τη Δώρα. Δεν μου έρχεται καθόλου εμφανισιακά. Δεν λέω, τονίζω, δεν λέω σαν άνθρωπος, έτσι. Ή σαν επιστήμονας ή δεν ξέρω τι. Τραγικό. Γιώργο Τσαλίκη, ωραίο παιδί, εντάξει, με στραβά πόδια βέβαια Τσαλίκης. Κούκλος όμως. Ναι, είναι λίγο. Είχα έρωτα εγώ. Είναι λίγο. Και εγώ τον πάω τον Τσαλίκη. Ναι. Είναι λίγο σαν να κατουράει σε παρένθεση. Αν το προσέξεις. Σαν παλιό εξτρέμ είναι. Τα ποδάρια του. Που είχα μείνει. Ο Χρήστος, καλημέρα Μάριε, καλημέρα Παναγιώτα Καρδούλα. Μάριε, πες την θεά μας, Καρδούλα, 3 θαυμαστικά, με την υπέροχη φωνή, τριαντάφυλλο, να μας πει 2-3 στίχους από το τραγούδι και ξαφνικά θα μεγαλώσουν τα δωμάτια. Άρης, θρησκεία και στη Σουηδία. Πες το παιδί, ζητάει ο Χρήστος αν μπορείς θες. Μετά τις διαφημίσεις τώρα, γιατί δεν θέλω να φάω τον πλατή. After the bloody breaks. Καλημέρα Παναγιώτα και Μάρια από τον όμορφο Βόλο. Αγόρι μου Ιωάννη, να είσαι καλά. Πάντα με κούπα καφέ. Φιλιά στον Βόλο να γουστάρουμε. Ευθύμιος. Αλεξίου με όπα. Ναι, εκείνο είναι λίγο τραγικό. Ναι, οκ. Ναι, κάτι λέει εκείνο εκεί. Είχαν έρθει οι όπα, κάνανε ένα reunion. Παίξαν στο 8 Ball πριν 1 χρόνο, 1,5. Εκεί στο μικρό άνοιγμα που είχε γίνει. Που είχα δώσει και προσκλήσεις. Πάνος. Όποιος ακούει Χαρούλα και δεν νιώθει κόμπο στο λαιμό, δεν έχει αγαπήσει ποτέ πραγματικά στη ζωή του. Εννοώ αυτούς που είναι πάνω από 40. Σήμερα ανακαλύπτω ότι δεν έχω αγαπήσει ποτέ στη ζωή μου. Εντάξει, Δεν έχω νιώσει ποτέ κόμπο με τη Χαρούλα. δεν έχεις νιώσει κόμπο με τη Χαρούλα. Κόμπο όχι. Να της κάνω ένα κόμπο στο λαιμό Εσύ σκηνή. είσαι και 29,5 όμως ακόμα. Α, είναι και αυτό, λέει πάνω από 40. Εδώ ωραία το πέταξες. Περίμενε λίγο. Ο Τέο λέει, καλημέρα, εκπληκτικό τραγούδι. Μάλλον εννοεί τον Daft Punk, αν κατάλαβα καλά, έτσι. Και ο Κωνσταντίνος με διαλύει με την ερώτησή του. Μάριε, γνώμη για Lane Stanley και Corey Taylor. Καλημέρα. Λοιπόν, Κωνσταντίνε, 1-1. Θεός χωρίς τον Lane, τον παλίκαρο που έφυγε τόσο μα τόσο νέος. Από τις φωνές που όρισαν τον grunge, κανονικά. Υπέροχη Alice in Chains. Εμβληματική θα έλεγα μορφή, που με το θάνατό του εντάξει, φυσικά πήρε και μια άλλη διάσταση. Φωνή grunge εκεί, από τις 2-3 φωνές εκείνης της γενιάς. Corey Taylor, η απόλυτη αντρική φωνή σήμερα. Δεν υπάρχει. Και όχι μόνο φωνή. Είναι ο ορισμός του American Man. Δεν υπάρχει αυτό. Και ο παλίκαρος είναι, πιστεύω ότι δεν κοιμάται. Δηλαδή, Slipknot και άλλα 10 side project και συνεργασίες. Δεν υπάρχει. Λίγο αργότερα θα βάλουμε Corey Taylor για σένα, Κωνσταντίνε. Θεός Corey Taylor. Θεός. Και φυσικά το live Slipknot που τους είδα, εμπειρία ζωής. Εντάξει. Δηλαδή μπορώ να φύγω άνετα από αυτόν τον πλανήτη. Άνετα. 50 Slayer για πρωινό. Έτσι στο γάλα μέσα μαζί με τα cornflakes. 50 Slayer για πρωινό. Γιώτα, θες τίποτα κανένα μήνυμα εσύ? Έχω εγώ μήνυματα εδώ πέρα, αλλά όχι. Να τα πάμε λίγο εγώ μετά τις διαφημίσεις. Ναι, να καλά παίξουμε λες. τον Γιώργο Πλατή, να πάμε σε διαφημιστικό διάλειμμα λίγο και να επιστρέψουμε και να είμαστε λίγο πιο άνετοι και πιο χαλαροί. Να πάμε, γιατί και εγώ έχω μηνυματάκια αρκετά που θα σε ενδιαφέρουν και φωτογραφίες που στέλνει ο κόσμος. Και εσύ, από ό,τι βλέπω, αρχίζουν και αυξάνονται τα μηνύματα, οπότε Ναι. τι λες και εσύ? Μόνο 2 μηνυματάκια. Μόνο 2. Σάβας. Καλημέρα από Στουτγκάρδη. Μάριε, σε παρακαλώ να ανακαλέσεις αμέσως. Η γυναίκα του Σάκη είναι πολύ πιο όμορφη από τον Ψιψινάκη. Τώρα αυτό τι κριτήριο σου Δεν έχει κανένα. Τι να ανακαλέσω, τι να ανακαλέσω. Προσωπικά, αν ήταν να βγω με τον Ψινάκη, για ένα καφέ, για ένα ποτό, ας πούμε, ή για φαγητό, ή με τη γυναίκα του Σάκη, θα προτιμούσα ξεκάθαρα με τον Ψινάκη. Εγώ θα προτιμούσα τον Ψινάκη και από το Σάκη. Ή Για Ψιψινάκη. τον καφέ. Και Ψιψινάκη από το Σάκη. Πολύ, πολύ τρυφερό, πάρα πολύ ωραίο έτσι που το στοθέτεις. Ενώ η Μαρία με κάνει τουλάχιστον εμένα να ζηλέψω. Και χθες μας έχει φτιάξει η Μαρία. Μαρία, καλή φάση. Good morning, Marius and Giota. I saw Wings, Paul McCartney in Melbourne. Have a nice day. Μας στέλνει καρδούλες.
και OK, συμβολάκι με αντίχειρα και δείκτη να κάνουν κύκλο, ναι. Αυτό του μπάσκετ που κάνουμε κιόλας. Μπράβο, ναι. Μαρία Ζηλεύω, ωραία μπάντα Wings, ωραία μπάντα. Let me roll to you. Ωραία, στη Μελβούρνη, Συγγνώμη, μένεις εκεί, Μαρία, ή απλά ήσουν και τους είδες? Αυτή την απορία, αν θες να απαντήσεις. Λοιπόν, Γιώτα, πάμε Γιώργο Πλατή. Πάμε Γιώργο Πλατή, τον έχω έτοιμο. Έτσι, μην πλησιάζεις. Πολύ μικρό διαφημιστικό break και επιστρέφουμε χωρίς Κάτια Ζιγούλη, αλλά με Ζιγούρι. Μην πλησιάζεις πιο κοντά, τούτος ο διάολος κολλάει. Μας καφορούσες και παλιά, το ψέμα πιο καλά πουλάει. Μην πλησιάζεις πιο κοντά, αν αγγιχτούμε θα είναι λάθος. Φτάνει μια άδεια αγκαλιά για να σε μάταιος μοναχός. Αν θες καλύτερα ρομπότ και να μη ζω και άλλοι να μου ορίζουνε τα βήματα, αν σε μυρίσω, σε αγγίξω, σε γευτώ, μπορεί και να κολλήσουμε τίποτα συναισθήματα. Αν θες καλύτερα ρομπότ και να μη ζω και άλλοι να μου ορίζουνε τα βήματα, αν σε μυρίσω, σε αγγίξω, σε γευτώ, μπορεί και να κολλήσουμε τίποτα συναισθήματα. Yellow Radio 101,7. Επιστρέψαμε στο στούντιο, όχι ότι είχαμε φύγει δηλαδή, εννοούμε ότι είμαστε και πάλι στον αέρα, όπως παλιά πρωινές ασλαμολογίες στον Yellow Radio της καρδιάς σου, από την καρδιά της Ανατολικής Θεσσαλονίκης, 101,7 μεγάκυκλοι στα FMs. Κοντά μας, μην ξεχνάτε, η ergopavlatel.gr για 800 είδη λάμπας, για οτιδήποτε έχει να κάνει με ηλεκτρονικό και ηλεκτρολογικό εξοπλισμό. Είμαστε σε ετοιμότητα στην ergopavlatel.gr και φυσικά κοντά μας η χορηγάρα μας Καρυπίδης Lion Bags. Ο Σίβς Καρυπίδης και το επιτελείο του ζωγραφίζουν πραγματικά στις εγκαταστάσεις εκεί στην Βιπέ Σερών, σε ένα υπερσύγχρονο εργοστάσιο, για να έχεις τυπωμένη πλαστική χάρτινη σακούλα υψηλότατης ποιότητας, ώστε να διακινήσεις τα προϊόντα σου με ασφάλεια και πολυτέλεια. Με σακούλες τύπου courier. Καρυπίδης Lion Bags, καλείς 23210, κωδικός Σέρας 78111. Τρία μπαστούνάκια, έτσι, 23210 78111. Οκ. Τρόποι επικοινωνίας δίνει η Γιώτα.
τρόπους επικοινωνίας. Στέλνετε το μήνυμά σας γράφοντας το σχόλιο σας κάτω από το post της εκπομπής μας στην ομάδα του Yellow Radio 101 και 7, αλλά και στο τελευταίο μας post με τις φωτογραφιάρες μας στη σελίδα μας στο Facebook, πρωινές ασλαμολογίες. Προπαγανδιστική φωτογράφηση σήμερα το πρωί στη Λάτια αδύνατη Παναγιώτα Βλαχοπούλου και δίπλα με έχει βάλει με ένα καθιστό εξεπίτηδες για να τονίζεται μια μικρή κυλίτσα που έχω κάνει τέλος πάντων, ρε παιδί μου, αλλά με το κάθισμα μεγενθύνεται, ξεγελάει. Λέει ο άλλος, αμόν την κοιλιά έχει κάνει αυτός. Ενώ απλά είναι μια κυλίτσα σεμνή ταπεινή. Από καρδιάς ευχαριστώ τον Θάνο, ο οποίος μπήκε στη διαδικασία να μας στείλει 3 εμφανίσεις Sheffield United, 3 εμφανίσεις των Blades από τις χρονιές 77-79 με Admiral, Κλέο Θάνο, Άμπρο 92-94, κλασική Άμπρο πανέμορφη, και ηρωική Lecoq Sportif 97-99. 97-99. Θάνο, να είσαι καλά. Υποθέτω είσαι και Sheffield United. Λέω τώρα εγώ, μήπως, δεν ξέρω. Γιώτα, εσύ πέρασε κανένα σχολιάκι, κάτι? Έχω λοιπόν, λέει ο Ιάκωβος, Μάρη, μπορείς να παίξεις τον αγαπημένο μας παλιόγερο Alice Cooper? Ναι, αγαπημένος. Το... Αγαπημένος. Του οποίου ο κιθαρίστας μου έβγαζε γλώσσα και με προκαλούσε στο live στο κλειστό της Πηλαίας. Λαϊβάρα, απίστευτο live. Είχα πάει με 30 κιλά χάπια, είχα διαλυμένη μέση και σακεδιάκι πίσω και με κρατούσε, με έσπροχνε ο φίλος μου ο Μπουκουβάλας, ο Αλέξανδρος. Καλημέρα, Αλέξανδρε. Ο ιδιοκτήτης του Item. Μεγάλη μορφή. Και ντράμερ των Νάνων, μιας υπέροχης μπάντας της πόλης, η Νάνη. Ψαχτείτε λίγο. Ναι. Θα το ψάξω εγώ. Αυτό. Γιατί ψάχνουμε με αυτά. Ναι. Λοιπόν, ο Μιχάλης Ξωτικό. Ξωτικό. Καλημέρα Παναγιώτα και Μάριε. Μετά από χρόνια, Μάριε, μπόρεσα να σε ακούσω ξανά σε πρωινή εκπομπή. Μεγάλωσα με την ερωτική φωνή σου. Ο τρόπος που διαβάζεις τα μηνύματα με ανατριχιάζει, όσο και η κιθάρα που παίζει στο Maurenet. Δεν μπορώ να το διαβάσω αυτό. Για δείξτε μου λίγο. Είναι M-A-R-O-O-N-E-D. Τι είναι, μια λέξη πριν, αν δεν το δω 10 ώρες δεν είναι. Ναι. Λοιπόν, καλό spelling το κάνεις, αλλά δεν μπορώ. Είναι μια λέξη. Δείξτε το λίγο, μπορείς. Για να δω λίγο εκεί. Πού το βρε. Εκεί του Μιχάλη, καλημέρα, είναι. Στο Marooned των Pink Floyd. Marooned των Pink Floyd. Marooned, ναι, δεν ξέρω πώς κόλλησα με το. Ναι, παιδιά, εδώ πέρα έχω κολλήσει εγώ. Δεν υπάρχει μήνυμα σε μένα. Θα το τσεκάρω λίγο. Ναι, κάτι πρέπει να έχει συμβεί, δεν μπορεί, αποκλείεται. Και λέει, θέλω να μου λύσει μια διαχρονική απορία. Ναι. Με ποιο τραγούδι θα έκανες έρωτα στην Όλγα Τρέμι? Με ποιο τραγούδι? Να παίζει δηλαδή, έτσι. Ναι. Ενώ κάνω έρωτα στην Όλγα Τρέμι. Κάνω έρωτα με την Όλγα Τρέμι. Να πω κάτι. Δεν μπορώ μουσική βασικά όταν το κάνω αυτό. Δεν θέλω. Ναι. Δεν είναι πρώτη μου επιλογή. Εντάξει, το έχω κάνει κάποιες φορές. Με αποσυντονίζει. Ειδικά δεν μπορώ στίχους στα ελληνικά. Δηλαδή, με φαντάζομαι, ας πούμε, θα ήθελα παράδειγμα με το Μόχα του Παύλου Παυλίδη ή με τη Σιωπή, τον Ξύλινα Σπαθιά, αλλά απ' την άλλη, ρε παιδί μου, αποσυντονίζει. Δεν θέλω να είμαι focused εκεί. Αν ήταν να παίζει κάτι instrumental, λέω εγώ, ξέρω εγώ, δεν μπορώ. Γενικά δεν είναι πρώτη μου επιλογή. Και ειδικά με Όλγα Τρέμι θα ήθελα να ακουγόμαστε η Όλγα και εγώ. Ναι. Δεν θέλεις μουσική, οκ. Ναι. Δεκτό νομίζω. Τώρα αν ήφερε κάτι η Όλγα, δεν ξέρω, οκ. Εδώ έχει κολλήσει, δεν υπάρχει περίπτωση αυτό. Δεν νομίζω να υπάρχει τέτοια ξεφτύλα. Δεν έχει γίνει ποτέ αυτό στην ιστορία του ραδιοφώνου. Να μην έχω μήνυμα εδώ και 3,5 λεπτά. Ναι, θα τελειώσω λίγο με αυτά εδώ και θα σε τσεκάρω λίγο. Θα κάνω ένα refresh. Τέλειωσε με αυτό. Λοιπόν, αυτά με τα Sheffield του Θάνου τα έχει Sheffield United, ναι, τα είδα όλα, τα Ήλισσα, ναι. Ο Βαγγέλης μας στέλνει για τη Χάνα Μοντάνα. Και τη θυμάμαι τη σειρά, ήμουν 15 χρονών τότε. Δεν την έβλεπα, αλλά την έβλεπαν πολύ κάτι ξαδέρφες μου, 13-14. Μια χαρά πακέτο. Κολλητός να κάνεις παρέα με ξαδέρφες που βλέπουν Χάνα Μοντάνα και να σου κάνουν πάσα από την παρέα τους. Ναι, μια χαρά. Και να μην σου κάνουν, δηλαδή δεν γνωρίζεις, πρέπει να είσαι βλάκας. Λέει, το έβλεπαν αυτό κυρίως κορίτσια 12 με 16 χρόνων. Ναι, πολύ teenager. Χάνα Μοντάνα, σου λέω, ρε, η άλλη με παράτησε, με κλώτσισε. Και έφυγε, ντύθηκε και έφυγε. Δεν κάνω πλάκα τώρα, σοβαρά. Με στοιχιώνει η Χάνα Μοντάνα. Ήταν άρρωστο αυτό, μάλιστα. Εγώ δεν την ξέρω και δεν πειράζει, θα το τσεκάρω. Καλημέρα από εξωτική, λέει. Από εξωτική. Sorry.
Μην το ξεχάσω γιατί το περάσαμε εδώ Βέβαια. πέρα. Εκεί, στο έχει στείλει ο Μπότζακ Χόρσμαν, δεν το διάβασες, για Ναι. Χάνα Μοντάνα, με ιστορικό κομμάτι τότε το Wrecking Ball. Είχε γίνει λέει πάταγνο το κομμάτι Α, το αυτό. έστειλε εδώ. Wrecking Ball, το Θα έχει στείλει το εκεί πέρα. φτάσω μετά, Με ναι. φωτογραφιούλα τη, ναι. Που είναι μια χαρά κοριτσάκι με τα χυλάκια έτσι ενωμένα. Αχω. Ναι. Οπότε, sorry, για την Οκ. εξωτική αριδέα, ναι. Καλημέρα, ξωτική αριδέα. Ναι. Καλημέρα Μάρη, καλημέρα Παναγιώτα. Καλημέρα στην εισαγγελέα υπηρεσία που σας ακούει. Κλαίω, ποιο το στέλνει. Αυτό είναι ο ίδιος ο Βαγγέλης που μας έστειλε για τη Χάνα Μοντάνα τώρα. Βαγγέλη που λένε σε λατρεύω, φιλιά στην Αριδαία, φιλιά στην Αλμοπία, παικταράδες, Αλμοπός Αριδαίας, ομαδάρα, ιστορική ομάδα, τεράστια. Ποιος αμυντικός έχει ξεκινήσει από Αλμοπό Αριδαίας και συνεχίζει μέχρι και σήμερα στην ελληνική Super League, στα γεράματά του. Αμυντικός, ξεκίνησε από Αλμοπό Αριδαίας και παίζει μέχρι και σήμερα βασικός ελληνική Super League στα γεράματά του. Άιντε να σε δω ρε μάγκα. Ναι. Ναι. Και έχω το Θάνο που λέει Μάριε, βάλε τον μελωμένο, μάλλον ή μαλωμένο, με τους οδοντιάτρους στη θέση του. Νομίζω ότι δεν εννοεί μελωμένο. Κοίτα φίλε, αυτή η αλητεία που έχει κάνει αυτός ο τραγικός στο Europe One τη Δευτέρα τρώει 30 μηνύσεις από μένα άνετα. Τρώει 30 μηνύσεις. Ό,τι έχει πει είναι μηνύσιμο. Και λυπάμαι για τον κύριο δίπλα του, με τον οποίο έχω κάνει και εκπομπές ως ηχολήπτης. Αλλά αυτή είναι η κατάντια της πόλης. Με πήρε τηλέφωνο ο δικηγόρος, μου λέει αν θέλεις τον σκίζουμε. Πολύ πολύ γνωστός δικηγόρος της πόλης. Αν θέλεις τον σκίζουμε. Λυπάμαι τα παιδιά του. Γενικά έχω μια τάση εγώ να λυπάμαι τα παιδιά. Όπως και έχω χαρίσει πρόσφατα 2-3 φορές και άλλο άτομο. Σε άλλο άτομο. Και αγωγή και μήνυση. Ουδεμία σχέση με ποδοσφαιρικά. Αλλά μάλλον από εδώ και πέρα αλλάζω. Αλλάζει αυτό. Αλλά τον τραγικό αυτόν Δευτέρα βράδυ, καταρχάς, μπορεί να του κάνουν μήνυση πλέον μεμονωμένα χιλιάδες Έλληνες και δεκάδες οργανώσεις ομοφυλόφιλων και όλα τα σχετικά που τους προσβάλλει και τους ξεσκίζει. Του τη χαρίζω, λυπάμαι τα παιδιά του. Λυπάμαι τα παιδιά του. Γιατί είναι και τηλεόραση. Υπάρχει και εικόνα. Και ήδη κυκλοφορήσει παντού. Εκεί έχει πάει η πόλη. Εκεί έχει πάει η Θεσσαλονίκη. Η φτωχομάνα. Η περήφανη Μακεδονία. Παλτό μεγάλο ο Βίντρα. Απαντάει ο Σάβας πολύ σωστά. Λουκάς Βίντρα. Παλτό, δεν το λες και παλτό ρε εσύ το Βίντρα. Γιατί παλτό ρε Σάβα. Τον θεωρείς παλτό μεγάλο το Βίντρα. Οκ. Δεν μου αρέσει η απάντηση ως απόδειξη στο παλτό μεγάλη καριέρα. Πολύ πολύ σημαντική καριέρα. Γιατί έχει κάνει και ο Τζιόλης καριέρα μεγάλη. Οκ. Μιλάμε για το παλτό. Οκ. Μιλάμε για το παλτό. Αλέξανδρος Τζιόλης. Η παλτουδιά. Αλλά δεν μου λέει κάτι καριέρα του, πάει καλό μάνατζερ. Αλλά όχι, ο Βίντρα εσύ εντάξει. Οκ. Σε καλό επίπεδο που απλά έκανε κάποιες βintριές. Έχει μείνει στον νοστιό κάποιες βintριές τέλος πάντων. Οκ, εντάξει, Γιώτα ήρθανε. Οκ, κανένα πρόβλημα εδώ πέρα. Εντάξει. Χρωστάς κανένα άλλο εσύ? Εγώ χρωστάω μόνο ένα του Κωνσταντίνου που λέει βρήκα Διαντόρα παπούτσια στη Μάλτα το καλοκαίρι. Που πλέον εδώ δεν υπάρχει η 90s μάρκα της καρδιάς μας. Δεν υπάρχει, όντως. Η Διαντόρα δεν μπήκε ποτέ στην καρδιά μου. Ποτέ μα ποτέ. Έχω την τιμή να μην έχω ποτέ Διαντόρα. Sorry, εντάξει, οκ. Καλή εταιρεία, μια χαρά εταιρεία, Ιταλική, έτσι. Δεν μπήκαν ποτέ στην καρδιά μου τα Διαντόρα και ούτε είχα ποτέ Διαντόρα. Τώρα, σαν συλλογικό το λοιπά, μπράβο, εσύ αν γουστάρεις και σε βολεύουν κιόλας, γιατί αυτά είναι και εξάλλου και περί ορέξης κολοκυθόπιτα, έτσι. Προς Θεού. Δεν σχολιάζω. Και μια χαρά εταιρεία, ας πούμε. Ναι. Είχα φίλους που ήταν και φίλες που γουστάραν Διαντόρα. Εγώ Διαντόρα, ας πούμε, ποτέ. Τώρα δεν υπάρχει. Διαντόρα πρέπει να ψιλοβρίσκεις, νομίζω. Μου εντύπωση. Νομίζω. Έχει κλείσει, δεν ξέρω. Κάπου πήρε το μάτι μου Διαντόρα πριν κάνα χρόνο σε πολυκατάστημα. Αν ενθυμούμε καλώς, αγαπητέ.
Τώρα, τι είπε, βρήκα στη Μάλτα και τα πήρα ή δεν τα πήρα, αυτό δεν κατάλαβα. Βρήκε στη Μάλτα, είπε. Ναι, ωραία. Λοιπόν, πάμε λίγο να αγκαζώσουμε. Δεν μπορώ Λοιπόν. έτσι να κάνουμε κοιλιά και να σερνόμαστε. Να δίνουμε λίγο λόγο, μουσική, να παίρνουμε ρυθμό, γιατί αλλιώς δεν γίνεται. Παναγιώτα Βλαχοπούλου κάνει τα μαγικά της και σήμερα και το εννοώ αυτό. Και την ευχαριστώ από καρδιάς για ό,τι κάνει από τη μέρα που ξεκινήσαμε μέχρι και σήμερα. Πραγματικά κάνει τα μαγικά της. Τόσο μα τόσο απλά. Διαντόρα υπάρχει και μάλιστα λέει τσούζουν σε τιμή τα παπούτσια. Μας ενημερώνει ο Θεοφάνης ο Κοκακόλας. Οκ. Ναι. Κοκακόλα να είσαι καλά. Λέει τσούζουν οι τιμές, οκ. Okay. Λοιπόν, πάντα από την αρχή λίγο, Παναγιώτα. Πάντα από την αρχή. Για σένα, αδερφέ, που Κώστα, εσύ νομίζω, που ζήτησες, που σχολίασες για Corey Taylor. Δεν σχολιάζω τίποτε άλλο. Θεούλης, Corey Taylor, τελευταία δουλειά. Corey, motherfucker Taylor, Black Eyes Blue. Ορίστε, κόβουμε Corey Taylor για να διαβάσει μήνυμα η Παναγιώτα. Είναι καλό όμως. Ναι. Η γυναίκα μου είδε τη φωτογραφία του Ασλαμά και με ρώτησε τι κάνω εκεί πέρα. Με μπέρδεψε μαζί σου, Μάριε. Ίσως να είμαι ο χαμένος σου γιος. Μετά το χαμένο γιο του Μαλάτου, ο χαμένος γιος του Ασλαμά. Λέει ο Γιώργος από το Ελσίνκι. Γεώργιε, μοιάζουμε. Παικταρά μου, αλυταρά μου. Η γυναίκα σου, η Φινλανδή, ή κάνω λάθος. Είναι Φινλανδή. Είναι σουομιώτισσα η γυναίκα σου. Έτσι. Οκ. Τιμή μου μια Φινλανδή να θεωρεί ότι μοιάζουμε τόσο πολύ και ότι μπορεί και να είσαι γιος μου. Ο Δημήτρης λέει, Μάριε, στην υπόθεση του μουσικού background της συνέβρεσης με την κυρία Τρέμι, θα πρότεινα να παίζει Yellow Radio, ίσως Τότσικας. Γεια σας, Παναγιώτα. Να είμαι με την Όλγα Τρέμι σε ιδιαίτερες στιγμές και από κάτω να παίζει Τότσικας. Αν μπορέσω να λειτουργήσω έτσι, δηλαδή θα με θαυμάζω για την αιωνιότητα. Τόσο μα τόσο απλά. Αγαπητέ Δημήτρη. Οκ, αγαπητέ Δημήτρη. Και η Γιώτα έχει νομίζω μήνυμα σχετικά με background ηχητικό για Σλαμά Όλγα Τρέμι. Από Έδεσα, καλημέρα από Έδεσα, Μάριε. Με Όλγα Τρέμι δεν θα γούσταρες λίγο Παντελή από Κορίδρο? Λατρεμένη Κορέιδρο, καρά λατρεμένη, υπέροχος Παντελής Δημητριάδης, αλλά δεν θα μπορούσα να λειτουργήσω. Φίλε, sorry, δεν θα πω. Το μυαλό θα ήταν εκεί πέρα, γενικά με αποσυντονίζει. Θέλω να είμαι αφοσιωμένος. Εκείνη την ώρα δίνω το δικό μου show, κυρίως στο τι λέω. Αυτή είναι μια διαδικασία ολόκληρη, πνεύματος και λόγου σε τόσο ιδιαίτερες στιγμές. Έτσι, δηλαδή δεν σχολιάζω καν. Τώρα τι θα ήθελες να ακούσεις, να σου Τώρα, δώσω κάτι δικό σου, ό,τι θέλεις εσύ. Κάτι δικό σου, ό,τι θέλεις εσύ. Okay. Άιντε, παικτούρα. Έτσι λίγο σκληρό. Επιλογή σου είναι. Ναι. Μπράβο. Υποκλίνομαι, σε παραδέχομαι. Δεν ήθελα χαλί τώρα, δεν ξέρω γιατί. Μπράβο, καλά κάνεις, τα αναγκαζώσουμε. Πάμε, μας πήρε η ανηφόρα, τελευταία 20 λεπτά. Φύγαμε. Επιλογή Παναγιώτας Βλαχοπούλου. D-I-O. Δύο ρε παιδιά. Ride the tiger.
Holy Diver. Ο Σωτήρης λέει είσαι λάθος Μάριε, κάτι τέτοιοι πρέπει να επιστρέφουν στις τρύπες τους άμεσα. Ναι, έχεις δίκιο Σωτήρη, έχεις δίκιο. Ξέρεις κάτι μωρέ, αυτοί ποντάρουν και στο εξής. Σου λέει τώρα πού να μπλέκω, στο ότι αυτό θα σκεφτείς πού να μπλέκεις. Δηλαδή τώρα να σου πω κάτι, σκότωνε τρελούς, λέει ο λαός μας, ο θυμόσοφος, πλήρωνε τζερεμέδες. Να μπλέξω τώρα, να τον βλέπεις εκεί, τον βλέπεις και λες να αυτή είναι. Τον βλέπεις και λες αυτή είναι. Τον βλέπεις ρε παιδί μου, τον ακούς κιόλας και η εικόνα είναι ναι, αυτό. Αυτό. Θεσσαλονίκη 2021, αυτό. Τι άλλο να πεις, οκ. Θυμάσαι Μάριε την Πόνη και Ρόξη σε αθλητικά? Κάποια βρίσκω λέει και τώρα. Λοιπόν μου το στέλνει Θεοφάνη και ο Σωτήρης εδώ. Πόνη σους, τα ξεπέραστα παπούτσια του γκάνγκστερ Νικ Γκάλης. Είχα, Πόνη λατρεμένη, Πόνη λατρεμένη. Είχα τα χαμηλά τα πόνη με κόκκινη ρίγα και είχα αγοράσει κόκκινα κορδόνια. Έχω παίξει αρκετά μάτς και επίσημα πρωτάθλημα μπάσκετ με τα πόνι με την κόκκινη ρίγα. Ναι, εννοείται. Ταυτισμένη με Νικ Γκάλης, έτσι, η πόνι, εννοείται. Θεοφάνη, Ρόξη είναι η θηλυκή σειρά της Quicksilver, αν δεν κάνω λάθος. Η γυναικεία σειρά της Quicksilver. Μήπως την μπλέκεις με αυτό? Είναι άλλη ιστορία, Δεν ξέρω αν εννοείς κάτι άλλο. Ρόξη είναι η Quicksilver, η γυναικεία της σειρά, που είναι πολύ ωραία. Πήρα λέει στην κόρη μου Ρόξη αγιοναράκια, φανταστικά. Για την κόρη τα καλύτερα. Α, ναι, αυτά είναι. Η Ρόξη είναι η γυναικεία σειρά, η θηλυκή σειρά της Quicksilver. Έχω πάρει κι εγώ δώρο. Όχι σε αγόρι, σε γυναίκα. Έχεις κάτι εκεί εσύ? Εγώ θέλω να πω λίγο κάτι, να ενημερώσουμε λίγο τον κόσμο. Έχουμε 3 συγκεντρώσεις σήμερα στη Θεσσαλονίκη. Να ενημερώσουμε λίγο καταρχήν για να ξέρει ο κόσμος λίγο και πού πάει και τους δρόμους, τι μπράβο, γίνεται. Ρε Γιώτα, μπράβο. Δίνε πού, τι και ώρα, ναι, μπράβο. Στις 11 φοιτητές συγκεντρώνονται στην Καμάρα ενάντια στην αστυνομική βία και το νομοσχέδιο του Υπουργείου Παιδείας. Ό,τι και να κάνετε, παιδιά, σούτια θα φάτε. 11 η ώρα αυτό. Μία ώρα αργότερα είναι προγραμματισμένη συγκέντρωση διαμαρτυρίας από τα μέλη της Πρωτοβουλίας Πανεπιστημιακών του ΑΠΙΘΙΤΑ και του ΠΑΜΑΚ έξω από την Βρυτανία του ΑΠΙΘΙΤΑ. Δηλαδή στις 12 η ώρα. Και εκεί ξύλο, ναι. Και 4. Μετά από διαδικτυακό κάλεσμα θα πραγματοποιηθεί συγκέντρωση στην πλατεία Ευόσμου ενάντια στο lockdown. Και μία ώρα αργότερα, στις 5 άτομα του ευρύτερου αντιεξουσιαστικού χώρου θα συγκεντρωθούν στο άγαλμα του Βενιζέλου ως ένδειξη αλληλεγγύης στο Δημήτρη Κουφοντίνα. Αυτά έχω για σήμερα. Πολύ καλή κίνηση, γιατί αυτά σας ενδιαφέρουν λίγο πολύ. Κινήστε στο κέντρο ή δυτικά και δεν είναι και μόνο αυτό. Μπορεί κάποιοι να θέλετε να συμμετάσχετε, να πάρετε μέρος στις πορείες. Μας ακούνε και αστυνομικοί, ενημερώνονται πού να πάνε και να δράσουν οι άνθρωποι. Και να σέρνουν κάτι, ας πούμε, οι μη γυμνούς φοιτητές με το κεφάλι να χτυπάει στο έδαφος καμιά 5-6 φορές, ας πούμε, δεν έγινε και κάτι. Μωρέ, αυτά εντάξει, οκ. Ο Τέμπορα, ο Μόρες. Λοιπόν, και ο Κωνσταντίνος λέει: βάλτε Led Zeppelin να γουστάρουμε, φιλιά και στους δύο από Κηφισιά, Αθήνα. Κωνσταντίνε, φιλιά, Κατσικογάμι, να είσαι καλά. Βάλαμε νωρίτερα Whole Lotta Love. Ο Κατσικογάμις από την Μαϊμού Κηφισιά της Αθήνας, γιατί ως γνωστόν η αυθεντική βρίσκεται εδώ. Βάλαμε νωρίτερα Led Zeppelin, υποσχεθήκαμε Delirium και ετοιμάζει Delirium η Παναγιώτα, νομίζω το έχει βρει, έτσι. Βέβαια. Στον φίλο μας τον Στέλιο που είναι Άρης άρρωστος, είναι και αυτό, αλλά βλέπει με ιδιαίτερο μάτι και συμπαθεί και την τεράστια West Ham United. Άιντε ρε Παλούκα ρε Στέλιο για σένα. Κι ο δρόμος μακρύς, γραφιά μου από ένα φέντρο.
Λοιπόν, θες να ακούσεις την ιστορία με τη γαλάτιστα που είπα προχθές? Ναι. Που είπα να πω. Περιμένω από προχθές. Νομίζω ότι θέλει και κόσμος. Αν και λίγο είναι η ώρα, μήπως την κάψουμε, να την πούμε αύριο. Αλλά... Είναι μεγάλη ιστορία. Έχει ψωμί η ιστορία. Νομίζω ότι για έχει συζήτηση. ψωμί στο να βρούμε κάποιο πρόσωπο, αν μας ακούει. Ναι. Νομίζω ότι δεν ξέρω αν είναι κατάλληλη ώρα. Γιατί πώς θα το βρούμε Ναι. το πρόσωπο, δηλαδή δεν μένει και πάρα πολύ. Οπότε είναι μπορώ να πω, παρατέταρτο, ναι, σχεδόν. μπορώ να πω με τη σουμάδα ίσως. Με τη σουμάδα. Με και τη αυτό, σουμάδα. και αυτό ναι. Από τη Χίο, αυτό ναι, εντάξει, Δώσε οκ. μας μια σουμάδα. Παιδιά, σουμάδα δεν ξέρω αν λατρεύετε. Η σουμάδα είναι, ξέρω, αυτό που είναι, ρε παιδί μου, το ειδίποτο που είναι πάρα πολύ πηχτό και το αραιώνεις με νερό. Δηλαδή η αναλογία ως συνήθως είναι μία δόση σουμάδα προς 3 νερό. Την έχω πατήσει στη Χίο, που φημίζεται για τη σουμάδα, ας πούμε, είναι θεϊκή, και σε άλλα νησιά, αλλά κυρίως η Χίος δεν παίζεται. Και έχω πάρει σουμάδα, τώρα τι γεύση δεν θυμάμαι. Ενθουσιασμένος πάω στο δωμάτιο, στο ξενοδοχείο, λέω να δοκιμάσω για να πάρω όταν να φύγω, να πάρω μαζί μου, ας πούμε, 1, 2, 3 διαφορετικές σουμάδες. Και την πατάω και αδειάζω στο ποτήρι σουμάδα, το μισό ποτήρι και παραπάνω. Και από πάνω βάζω, ας πούμε, και λίγο νερό. Και το χτυπάω αυτό, το πίνω σε 2-3 δόσεις. Καλά, βομβαρδισμός, ας πούμε, γλυκόζης. Οκ, Ναι, εντάξει. προφανώς. Πυρηνική καταστροφή κανονικά. Σε περίπου 1 ώρα νιώθω την κοιλιά μου να ζυγίζει 1 τόνο. Κανονικά. Δεν έχω πιει ποτέ σουμάδα και δεν μπορώ να καταλάβω τη γεύση, πόσο ζάχαρη μπορεί να έχει αυτό. Φαντάσου πόσο πηχτό, είναι, πολύ ναι. γλυκό. Φαντάσου τι να σου πω τώρα. Κάτι σαν. Μήπως σαν το ζαχαρούχο το γάλα, ας πούμε, η υφή του και το οποίο το λατρεύω, πόσο πω, γλυκό έχω είναι. να φάω αιώνες. Πάω να χτυπήσω σήμερα ζαχαρούχο. Ζαχαρούχο, Το έτρωγα έτσι, με το κουταλάκι το άνοιγα, τακ το νουνού, με το κλειδί εκείνο το Και μυστήριο. το έτρωγες αυτό έτσι. Έτσι, δεν ναι, σου είδα κανονικά. πολύ. Εγώ που Και μετά αργότερα είμαι το της αρέωνα. ζάχαρης, Ναι. είναι πολύ γλυκό όλο αυτό. Το καθάριζα, μικρός τώρα λέμε έτσι. Ναι. Μέχρι τα 25-26. Α, τώρα πριν 3-4 Ναι. χρόνια. Ναι. Μετά λίγο το αρέωνα. Δεν κάνω οκ. πλάκα, σοβαρά. Λατρεία. Το ζαχαρούχο το πηχτό. Αν Είναι κάποιος τόσο έχει γλυκιά η χτυπήσει σουμάδα. σουμάδα, να μας πει τη γνώμη του για σουμάδα και αν καταλαβαίνει, αν νιώθει το τι έκανα. Είναι φανταστικό αν το σκεφτείς. Είναι τόσο γλυκιά η σουμάδα Πολύ γλυκιά, ή πολύ και γλυκιά. περισσότερο από αυτό? Είναι πολύ γλυκιά και πηχτό. Φαντάσου λίγο πιο πηχτό από το milkshake. Αν σε βοηθάω. Ναι, οκ. Σου λέω κανονικά διαλύεται, ας πούμε, είναι αναλογία 1 δόση σουμάδα με 3 νερό. Και εσύ το ήπιες. Και εγώ έχω βάλει, ας πούμε, τι να σου πω τώρα, 5 δόσεις σουμάδα με 2 νερό. Μου είχε γίνει βαρύδιο κανονικά. Κανονικά βαρύδιο. Να δώσουμε και τα τηλέφωνά μας. Έχουμε Δώσε, ένα ναι, ναι. τεταρτάκι περίπου. Ναι, ναι. Ας βγούνε, μπροστά. σήμερα πορωμένοι, ας βγούνε. Ναι, αν έτσι που είμαστε κι εμείς λίγο Ναι, έτσι. δώσ' το, πιο 2310. 23-10-328-8-28. Οκ. Να ακούσουμε έτσι τα δικά σας έτσι, σχόλια, την καλημέρα σας, που μας ακούτε, πού βρίσκεστε, τι κάνετε, κολυμπάτε, ψαρεύετε. Τι θέλετε να συμβεί σήμερα στο Λάρισα Λαμία, στο Αλκαζάρ. Μεγάλο παιχνίδι 5 και 4. Πραγματικό ποδόσφαιρο. Πραγματικό ποδόσφαιρο. Καθαρό ατόφιο ξύλο, γιατί και οι δύο καίγονται. Νωρίτερα η Φωτεινή από το Ρέθυμνο έστειλε μήνυμα ότι ο Γρηγόρης, ο σύζυγός της, θεωρεί ότι με την κίνηση του Κούγια η Λάρισα σώθηκε. Εννοεί με την κίνησή του να αναλάβει την υπεράσπιση του χρυσού παιδιού του θεάτρου μας, του Δημήτρη του Λιγνάδη. Ψάχνω το σπίτι, ψάχνω το σπίτι, ψάχνω το σπίτι, ψάχνω το σπίτι. Στέλιο, να σου πω ότι το κομμάτι αυτό έχει τύχει να το ακούσει σε μία μέρα 55 φορές και γουστάρω ατελείωτα που κλείνει με καμιά 15 φορές που λέει τη φράση «ψάχνω το σπίτι», τεράστιο κομμάτι. Για μένα είναι τελείριο epic punk. Τέτοια φάση, epic punk κανονικά. Επίσης, όποιος θέλει σχολιάζει τα εψεσινά μάτς του Champions League. Να θυμίσω στο Εθνικό Στάδιο Βουκουρεστίου Ατλέτικο Μαδρίτης 1903, Chelsea 1905 0-1, ημίχρονο 0-0, με τεράστιο γκολ της παικτούρας του Ολιβιέ Ζιρού στο 71ο λεπτό από την σέντρα του Μάρκος Αλόνσο. Στην καρδιά της άμυνας ο Μάριο Ερμόσο έκανε τεράστια τσαρουχιά προς τα πίσω με το αριστερό ποδάρι. Εκεί ο Ολιβιέ Ζιρού οριζοντιώθηκε ανάποδα και εκτέλεσε με ποδήλατο με το αριστερό στην κάτω δεξιά γωνία του Γιάν Όμπλακ. Ανήμπορος να αντιδράσει ο Γιάν Όμπλακ παρά το ότι εκτινάχθηκε.
Φυσικά η εκτέλεση είναι ποδήλατο και όχι ψαλίδι. Είμαστε η μόνη χώρα, γι' αυτό και είμαστε τραγικοί, που λέμε το ποδήλατο, την εκτέλεση ποδήλατο, τη λέμε ψαλίδι. Είναι τραγικό. Όλος ο πλανήτης το λέει bicycle kick, εμείς το λέμε scissor kick. Scissor kick είναι το γυριστό. Στο πλάι δεν υπάρχει, ακόμα στο μεσαίωνα, δεν το σχολιάζω καν. Ο Γιώργος λέει: η Φιλανδή γυναίκα μου για μια στιγμή με μπέρδεψε, λέει με σένα, γιατί έχουμε και δύο φαλάκρα και κυλίτσα. Ναι. Ο Μάριος δεν έχει κυλίτσα. Εγώ την έφτιαξα στη φωτογραφία να φαίνεται έτσι. Τον έβαλα να κάτσει. Ναι. Έχει κάνει ρετούς προς το χειρότερο. Η Μενεγάκη στα Άχλα κάνει ρετούς προς το καλύτερο. Εμένα η Γιώτα με έκανε ρετούς προς το χειρότερο, αγαπητέ Γεώργιε. Και όποιος έχει δει, εγώ το είδα το μάτς αυτό όλο, κανονικά, το είχαμε ζωντανά στη Μαρμίτα, απόψε Μαρμίτα κανονικά, έτσι, 7 με 9, Ασλαμάς Χατζηνάκος, Χατζηνάκος Ασλαμάς, 7 με 9, marmitapavlasports.gr. Δεν θα κάνουμε κανένα από τα δύο παιχνίδια που έχει μετά, τα οποία δεν θυμάμαι καν ποια είναι τώρα, κόλλησα το βράδυ, ούτε καν θυμάμαι ποια είναι. Και φυσικά, αν κάποιος έχει δει το άλλο παιχνίδι, μας μεταφέρει εντυπώσεις, το είπα και νωρίτερα. Συγχαρητήρια σε μεγάλο Μακεδόνα στοιχηματατζή που Λάτσιο Bayern München το έδωσε ξερό άσο. Κόντραρε την Bayern σε αυτήν τη διοργάνωση, αυτήν την περίοδο. Κόντρα στη Λάτσιο. Κι ας είμαι Λάτσιο εγώ, στην Ιταλία. Οκ. Λάτσιο λοιπόν, Bayern München 1-4, ημίχρονο 0-3, καλαμπούρι με το καλημέρα από τα γκολ του Ρόμπερτ Λεβεντόφσκι, του μεγάλου Πολωνού φόρου, ο οποίος φυσικά κολώνει να πάει στο νησί, γιατί δεν τον παίρνει. Το 0-2 ο Μουσιάλα, το παιδί αυτό δεν το ήξερα, νόμιζα ότι είναι Έλληνας. Μου λέει, στέλνει ένα μήνυμα στο chat χθες και λέει, είναι 17χρονο Αγγλάκι Χαφ Μάριε, παικταράς, γεννημένος στην Γερμανία. Αγγλάκι, γεννημένος στην Deutschland. Αν κρίνω από το επώνυμο, προφανώς μαύρος. Καλημέρα παγκοσμιοποίηση. Και 0-3 Λιρόι Σανέ, άλλη παικτούρα. 0-4 δεύτερο ημίχρονο ξεκίνημα αυτό το γκολ του Ασέρμπι και μείωσε σε 1-4 ο Κορέα, ο οποίος είναι σε καλό φεγγάρι, ο Κορέα, για τη Λάτσιο το τελευταίο διάστημα. Αυτό το τελικό σκορ εκεί πέρα. Όποιος είδε κάτι, θέλει να γράψει, να σχολιάσει, εντυπώσεις, αρνητικό, θετικό, μπορεί άνετα να το κάνει ή στο group μας ή εδώ. Δώσε λίγο, Γιώτα. Ή στέλνετε το μήνυμά σας με σχόλιο κάτω από το post εκπομπής ομάδα Yellow Radio 101.7 και σελίδα πρωινές ασλαμολογίες. Να μπείτε, να μας κάνετε και like, να δείτε και τα βιντεάκια μας, να βλέπετε και τις φωτογραφίες μας, να γελάτε, ενώ να μας χειροκροτάτε και να μας υμνείτε. Αυτά και κάτι άλλο ήθελα να πω εγώ τώρα. Ναι, γιορτίζαμε. Είδες και το χάσα. Ο Κωνσταντίνος λέει, Παναγιώτα, θυμίσαι λίγο τον Μάριο, την μάρκα Basic 1993, Ηρακλής και ΑΕΚ. Κάτσε, συγγνώμη, πάτε ξανά τη μάρκα. Basic. Εντάξει. 93, Ηρακλής και ΑΕΚ το 1993. Αυτό μου έχει στείλει ο φίλος ο θεολόγος. Basic, τώρα τα κάνω, μπορώ να φέρω το logo. Εντάξει, ναι, προφανώς έχεις δίκιο. Και με συγκινείς. Ηρακλής και ΑΕΚ σεζόν 93. Ναι, δεν μου πολύ λέει κάτι. Ηχητικά κάτι μου φέρνει, δεν μπορώ να θυμηθώ τώρα. Basic. Οκ. Εταιριάρα είναι η Tempo, που την έχει Έλληνας και έχει ο άνθρωπος το όνειρο κάποια στιγμή να ντύσει μεγάλους ξένους συλλόγους. Είναι η εμφανισάρα του Πανιωνίου πριν από 2 χρόνια, με απίστευτη λεπτομέρεια στο ανάγλυφο σήμα και υπέροχη αισθητική γενικά σαν στήσιμο. Εταιριάρα η Tempo. Εταιριάρα, ελληνική εταιριάρα. Εκείνη η εμφάνιση του Πανιωνίου είναι ύμνος στην ιστορία του συλλόγου, με λεπτομέρεια και αισθητική, πραγματικά. Και νομίζω έχει ντύσει και έναν σύλλογο στο εξωτερικό. Απλά, εντάξει, όχι big club, ας πούμε. Αγαπητέ φίλε, οκ. Βλέπω τώρα την Basic. Εδώ ψάχνω Basic, αλλά υπάρχουν σε Basic διάφορες είναι άλλο εταιρείες. πράγμα αυτό, είναι άλλο αυτό, ναι. Και βγάζει διάφορα brands εδώ της Basic, από διάφορους κατασκευές. Ναι, βλέπω ότι έχεις βάλει καμία σχέση με τότε, ας πούμε, προφανώς, και είναι προφανώς είναι άλλη εταιρεία τελείως. Ναι. Άλλο πράγμα. Δεν βρίσκω κι εγώ. Θεωρώ. Δεν μπορώ να το βρω. Θεωρώ. Αυτό το τότε. Η Γιώτα μου λέει ότι ο Σωτήρης σου έστειλε τη φωτογραφία τη μεγάλη αυτή, μας έστειλε από την κερκίδα του Άρη στο Etihad, σαν σήμερα ο Άρης. Ποια χρονιά ήταν, Γιώτα?
Έχει 10 χρόνια περίπου. 10 χρόνια ακριβώς νομίζω. Ναι. Είναι. Έτσι, Πριν 10 χρόνια. όταν τον οδήγησε στην ρεβάνς του 0-0 στο Κλεάνθης Βικελίδης ο Γιάννης ο Μιχαλίτσιος στο παιχνίδι του Etihad, το οποίο έληξε με σκορ 3-0. Και μου στέλνει το πέταλο ο Σωτήρης, 8,000 of us dying in hell. Νομίζω ότι βάζει κάτι παραπάνω ο Σωτήρης. 8.000. Και Ήτανε 8. Εγώ 8 μου βγάζει. Το βρίσκεις πού? Σε site των οπαδών της City? Σε site της Manchester City? Όχι. Πού? Γιατί να ψάξω στη City. Εδώ που έχω πατήσει στο Google, που γκούγκλαρα. Α, οκ. Α, ωραία, οκ. Εντάξει. Νόμιζα ότι είναι γύρω στους 6. Νομίζω 6-6,5. Δεν κάνω πλάκα, σοβαρά. Το λέω, αν ήταν 8, δεν ξέρω, οκ. Ναι. Παιδιά, στείλτε αναμνήσεις. Είναι αυτά τα γλυκόπικρα. Το χάσαμε τόση ώρα. Ωραίο θεματάκι. Αναμνήσεις από εσάς που βρισκόσταν εκείνη τη μέρα μέσα στο Etihad και βιώσατε την εμπειρία του Manchester City Aris 3-0. Εγώ θα βάλω μία ερωτησούλα που έχει να κάνει με τα μάτς εκείνα, αλλά με το μάτς στο Κλεάνθης Βικελίδης. Όταν μου έχει πει ο παδός του Άρεος που βρισκόταν στην θύρα 1, αν ενθυμούμαι καλώς, λέει βγήκε η City για ζέσταμα και μπήκε στην περιοχή, στη μεγάλη περιοχή, περπάτησε ένας ποδοσφαιριστής, Άγγλος. Λέει μιλάω με το φίλο μου δίπλα και του λέμε γέμισε η περιοχή. Μπήκε αυτός και η περιοχή νομίζαμε ότι γέμισε, δεν χωρούσε άλλος. Ποιος είναι αυτός ο Άγγλος ο ποδοσφαιριστής? Τον πήγαινα κι εγώ με τα χίλια. Συνεχίζει, παίζει κάπου έχω χάσει τα ίχνη του, τον πήγαινα με τα χίλια. Και όχι μόνο εγώ, πολλοί άλλοι, δυστυχώς δεν έκανε την καριέρα που περιμέναμε. Άγγλος. Μπήκε στην περιοχή και λέει τρομάξαμε. Γέμισε η περιοχή. Λέμε συγγνώμη, θα χωρέσουν κι άλλοι. Πώς θα γίνει αυτό? Ποιος ήτανε αυτός ο Άγγλος ποδοσφαιριστής της Manchester City? Αν έρθει απάντηση εκεί πέρα θα μου πεις. Εδώ πέρα ακόμη δεν έχει έρθει. Μιλάμε για τραγικούς. Έχουμε τραγικό επίπεδο ακροατηρίου. Ναι, ούτε εδώ μου ήρθε κάτι. Σε θέματα ποδοσφαιρικά τραγικό. Σε Miley Cyrus, Σάκη Ρουβάκια τέτοια είναι αρκετά καλή. Αλλά βλέπω κάτι, εδώ πέρα... κάτι πρέπει να σου ήρθε. Εμένα, ναι. Εμένα ναι. Έρχεται σε μένα πρώτα, ναι. Ναι, εμένα ακόμη δεν βλέπω. Έχω μείνει στο Pony Shoes. Τα ξεπέρασα πίσω του Gangster Nick Gali. Στο Σωτήρι, εκεί έχω μείνει. Εγώ περιμένω έχω να σκάσει. Από Κώστα μία απάντηση. Έχεις από Κώστα μία απάντηση. Έχω από Κώστα μία απάντηση. Διάβασέ την αν θες. Διάβασέ την. Λεσκότ λέει. Λέσκοτ, όχι. Λέσκοτ, ναι. Με συγκινεί. Εγώ πώς το πάω στα Λέσκοτ. Με συγκινεί ο Λέσκοτ με το υπέροχο σημάδι που έχει, μεγάλη μορφή. Ήρθε και στην ΑΕΚ για λίγο, για 3 μήνες, 4 μήνες. Λέει στο όνομα... το οποίο το έχει το σημάδι από ατύχημα πιτσιρικά στροχαίο με τους γονείς του, αν ενθυμούμε καλώς. Πίτερ Λέσκοτ. Όχι, πώς ήταν ο Λέσκοτ ο μικρό? Που λένε ωραίος ο Λέσκοτ. Κόλλησα τώρα. Όχι ο Λέσκοτ. Όχι. Ο Λέσκοτ μπροστά σε αυτόν μοιάζει με σωματοδομή Παναγιώτα Βλαχοπούλου. Μοιάζει πετσί και κόκαλο. Μιλάμε για ένα γομάρι τέρας. Και το ένιωσα ρε παιδί μου. Το ένιωσα. Όπα, εδώ κάτι μου στέλνει. Κάτι μου στέλνει ο Σάβας εδώ και στέλνει και ο Κωνσταντίνος. Έτσι, περίμενε, έχει ψωμί εδώ πέρα. He is the strongest player ever, but you don't know anything about him. Το ανοίγω αν ανοίγει, καθυστερεί λιγάκι, με αγωνία περιμένει ο κόσμος. Κοίτα να μου τα χάσει πάλι όλα πάντα εκεί. Στο χαλί ντελήριο, αν τα χάσω θα το ξαναβρεις. Παιδιά, δεν έχει χαΐρει τέτοιο πράγμα, ακόμη στριφογυρίζει το βιντεάκι που μου έστειλες. Τον Ακινφέου Νουατί μου το στέλνεις τώρα ρε εσύ. Κλαίω, ναι. Ο Ακινφέουα είναι, ναι. Oh my god. Ο άνθρωπος είναι, δεν υπάρχει, ναι. Όντως. Αντεμπάγιο Ακινφέουα. Κάτσε καλά. Όμως πρέπει να γυρίσω πίσω, γιατί πρέπει να κλείσει η εκπομπή σε λίγο.
Η απάντηση είναι φυσικά καλημέρα ο Ρίτσαρντς. Έτσι. Αυτός είναι ο Ρίτσαρντς. Σάβα, λες αυτός γυλίζει την περιοχή. Ναι, αλλά καμία σχέση. Εγώ λέω για τη City. Ο Πέτρος ρωτάει, καλημέρα παιδιά. Μάριε, τον Ρίτσαρντς εννοείς? Έτσι, εννοείται. Ρίτσαρντς, τώρα κόλλησα με το μικρό του. Ο τεράστιος Μαυρούλης. Ψυγείο υπερταχεία. Δεξί μπακ. Τέρας, γομάρι, ψυγείο, νταλίκα, υπερταχεία σε δεξί μπακ. Και το σκεφτόμουν και πολύ πριν το μάτς, χωρίς να δω την εικόνα, μήπως ήταν ο Ρίτσαρντς? Μπράβο ρε Αλέξανδρο, αυτός. Ναι, Μίκα, μπράβο ρε Πέτρο, ναι, 30 μπράβο μαζί. Μίκα Ρίτσαρντς και ο Σωτήρης. Τώρα μου ξυπνήσατε όλοι, έτσι. Μίκα Ρίτσαρντς. Γομάρι, τρελαίνομαι τα ακραία μπακ να είναι τέρατα. Τρελαίνομαι, ακραίο μπακ τέρας. Ο Ρίτσαρντς έκανε τον Λέσκοτ να μοιάζει με πυγμαίο, με νάνο. Όμως η Παναγιώτα μας έχει γκαζώσει με πάπα roads. Who do you trust? They keep staring back at me like some freaking paradise. Are you people savage? Pull the knife out from my back in the company of rich. I'll take royalty over royalty. Who do you trust? Tell me who do you trust? I see him coming at us, but when the Molotov drops, tell me who do you trust? Who do you trust? Έτσι να κλείσουμε λίγο με headbanging σήμερα, το τελευταίο μεγάλο live στο χωριό μας πριν γίνει όλο αυτό, έτσι, πριν τα lockdown. Papa Roach, λαϊβάρα ατελείωτη, στο Principal Club Theater. Είχαμε χάσει κανένα 2 κιλά εκείνο το βράδυ, μην κοιτάτε τώρα που γίναμε έτσι. Είδες χωρίς τα live τι κοιλιά κάνεις? Αυτά είναι τα χάλια μας και γελάει μαζί μας η Βλαχοπούλου. Ποια? Η Βλαχοπούλου. Ποια? Εγώ. Ποια?